Αξιότιμες κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στον υπέροχο κήπο της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Νέας Σμύρνης, όπου εδώ σήμερα όλες και όλοι μαζί έχουμε τη χαρά και την τιμή να παρουσιάσουμε το βιβλίο «Ο Ερημίτης του Ραχμαντάν και άλλες ιστορίες» του Δήμου Χρυσού. Το χειροκρότημά σας, παρακαλώ. Την παρουσίαση του βιβλίου θα κάνουν, Θεέ μου, εδώ όλοι οι δικαστές είμαστε σαν κατηγορούμενοι αισθανόμαστε. Αστευόμαστε. Αλλά ακούγομαι. Στα δεξιά κάθεται πάντα ο εισαγγελέας. Την παρουσίαση του βιβλίου θα κάνει η αξιότιμη Μαντώ Καλιγέρου, πρωτοδίκης διοικητικών δικαστηρίων. Ο Αχιλλέας Μάμαλης, πρωτοδίκης διοικητικών δικαστηρίων. Η αγαπητή συγγραφέας Τόνια Λαλούση. Ενώ την εκδήλωση πλαισιώνουν μουσικά η ερμηνεύτρια Μαρίνα Βολουδάκη, και την απολαύσαμε, και ο συνθέτης κιθαρίστας Σπύρος Λευκοφρίδης. Τους ευχαριστούμε
όλες και όλους θερμά για την σημερινή συμμετοχή τους. Οι περισσότεροι γνωρίζετε το Δήμο Χρυσό, επιτρέψτε μου όμως να σας διαβάσω το βιογραφικό σημείωμά του που υπάρχει στην έκδοση του βιβλίου του. Ο Δήμος Χρυσός γεννήθηκε το 1974 στην Αθήνα, σπούδασε νομικά στην Αθήνα και στο Μάνχάιμ της Γερμανίας. Το 2002 εισήλθε στο δικαστικό σώμα όπου υπηρετεί σήμερα με το βαθμό του εφέτη διοικητικών δικαστηρίων. Αρθογραφεί συχνά για θέματα δικαιοσύνης. Είναι παντρεμένος και πατέρας 5 παιδιών. Ο Ερεμίτης Φραγματάν και άλλες ιστορίες, κυρίες και κύριοι, το βιβλίο το οποίο παρουσιάζουμε σήμερα, είναι το πρώτο του. Σε αυτό, κυρίες και κύριοι, θα συναντήσουμε τον καλλιτέχνη που απογοητεύεται από την ανικανότητα της τέχνης να μιμηθεί τη ζωή. Θα ακολουθήσουμε τον περιπλανόμενο που συναντά το μεγαλύτερο διαμάντι του κόσμου, αλλά χάνεται στο βάραθρο της πείνας και της εγκατάλειψης. Και μέσα από ποικίλες εμφανίσεις αγγέλων και δαιμόνων, ο δημιουργός, ο συγγραφέας, προσφέρει έναν καθρέφτη της ζωής που αποκαλύπτει την εύθραυστη ισορροπία ανάμεσα στο καλό και το κακό, το πραγματικό και το φανταστικό. Το κείμενό του θυμίζει παραμύθι, αλλά την ίδια στιγμή εισβάλλει στα χωράφια της λογοτεχνίας τρόμου, δημιουργώντας μια εμπειρία που είναι ταυτόχρονα μαγευτική και ανατριχιαστική. Οι ιστορίες πάνε τα στερεότυπα και συνδέουν το χθες με το σήμερα, επιτρέποντας τον αναγνώστη να δει τη ζωή μέσα από ένα φακό που αποκαλύπτει τη βαθύτερη ουσία των ανθρώπινων σχέσεων και την αένεη μάχη με τις προσωπικές μας αντιφάσεις. Ο συγγραφέας εστιάζει στην πολυπλοκότητα των χαρακτήρων του, επιτρέποντάς τους να αντιχούν όχι μόνο τα δικά τους πάθη και τις δικές τους αγωνίες, αλλά και τις φωνές της συλλογικής ανθρώπινης εμπειρίας και με την αφήγησή του προσφέρει ένα ποικιλόμορφο πεδίο σκέψεων. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, η πρώτη λογοτεχνική εμφάνιση του Δήμου Χρυσού με τη συλλογή διηγημάτων «Ο Ερημίτης Φραγματάν και άλλες ιστορίες» που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ιολκός συνιστά μια θαραλέα, τολμηρή προσθήκη στη σύγχρονη ελληνική λογοτεχνία, αναδεικνύοντας την ιδιαίτερη ικανότητά του να συγχωνεύει τη μυθοπλασία με τις φιλοσοφικές ανησυχίες και την αλληγορία. Βασικό χαρακτηριστικό του βιβλίου του Δήμου Χρυσού είναι η χρήση της αντιστροφής και της μη γραμμικής αφήγησης, η οποία καταργεί συμβατικές χρονικές αλληλουχίες και αποκαλύπτει έναν αφηγηματικό κόσμο όπου το παρόν και το παρελθόν ή το παρελθόν και το παρόν αλλοεπιδρούν χωρίς σαφή διαχωρισμό. Η προσέγγιση αυτή επιτρέπει στο Δήμο Χρυσό, στο συγγραφέα Δήμο Χρυσό, να εξετάσει το ρόλο της μνήμης και της ιστορικότητας στην ανθρώπινη συνείδηση. Οι ήρωές του ζουν σε έναν φανταστικό, ρευστό κόσμο, όπου το πριν και το μετά συνδέονται μέσω μιας αφηρημένης χρονικής εμπειρίας. Η παρουσία διαρκών αντιθέσεων όπως ζωή και θάνατος, τέχνη και πραγματικότητα, φως και σκοτάδι, προβάλλουν λογοτεχνικά το ανθρώπινο «ον» μέσα από μια δυτή φύση που δεν είναι ποτέ απολύτη, αλλά βρίσκεται σε μια συνεχή πάλι. Οι χαρακτήρες του έχουν μια διαχρονικότητα, δρώντας ως σύμβολα της ίδιας της ύπαρξης. Ενσαρκώνουν την αέναη αναζήτηση του ανθρώπου για το απόλυτο, ενώ υπογραμμίζουν το μάταιο και την τραγικότητα της ανθρώπινης φιλοδοξίας. Κυρίες και κύριοι, η χρήση της αλληγορίας και των μυθολογικών συμβολισμών από τον δημιουργό είναι έντονη, είναι παρούσα. Η γραφή του διακρίνεται από την πρέπουσα ποιητική διάσταση που θυμίζει το ρομαντισμό και τις εκφάνσεις της γοτθικής λογοτεχνίας του 19ου αιώνα, χωρίς σε καμία περίπτωση να χάνει την αμεσότητα και την σύγχρονη ευαισθησία της. Οι περιγραφές του διαθέτουν πλούσια εικονοπλασία. Η αφήγηση είναι ζωντανή. Η λογοτεχνική γλώσσα του παραμένει καθηλωτική, δημιουργώντας μια υποβλητική ατμόσφαιρα γεμάτη από επενιγμούς και λεπτές αποχρώσεις. Φίλες και φίλοι, ο Ερημίτης Φραγματάν και άλλες ιστορίες
αποτελεί μία πολύπλευρη μελέτη της ανθρώπινης φύσης και των βαθύτερων επιθυμιών και φόβων της. Ο Δήμος Χρυσός παραδίδει στο αναγνωστικό κοινό ένα βιβλίο που συνδυάζει την αφήγηση με τη φιλοσοφική σκέψη, προκαλώντας τον αναγνώστη να εξερευνήσει τις αφηγηματικές πολυπλοκότητες και τα θεματικά νοήματα που κρύβονται πίσω από την κάθε ιστορία του. Πρόκειται δηλαδή για μια συλλογή διηγημάτων που δεν είναι μόνο απολαυστική αναγνωστικά, αλλά προβληματίζει, διευρύνοντας το διάλογο γύρω από τη φύση της αφήγησης, αλλά και τον ρόλο της λογοτεχνίας στη διαμόρφωση της ανθρώπινης αντίληψης. Αγαπητέ κύριε Χρυσέ, αγαπητέ κύριε Δήμο Χρυσέ, φίλε Δήμο, σε ευχαριστούμε γι' αυτό, σε ευχαριστούμε για τη συγγραφική σου τόλμη, σε ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη σου, σε ευχαριστούμε για την συνεργασία σου. Σε αυτό εδώ το σημείο οφείλω να ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά όλες και όλους τους συντελεστές της σημερινής παρουσίασης. Τον Δήμο για τη ζεστή φιλοξενία, το Δήμο Νέας Μήνης και τη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Όλους τους φανερούς και όλους τους αφανείς ήρωες που υπάρχουν πίσω από την έκδοση κάθε βιβλίου. Και φυσικά όλες και όλους εσάς που είστε σήμερα κοντά μας. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Πρέπει εγώ να Θα το πούνε. Θα το πούνε άλλοι. Σας ευχαριστώ. Επειδή δεν γίνεται κάποιος να παρουσιάζει τον εαυτό του, θα σας πω εγώ ότι ο μέχρι τώρα ομιλών, για όποιος δεν τον γνωρίζει, είναι ο Κωνσταντίνος Κορίδης, ποιητής και ο εκδότης των εκδόσεων Ιολκός, ιστορικών εκδόσεων, έτσι με μεγάλη ιστορία, 63 χρόνια νομίζω. Ένας ποιοτικός εκδοτικός οίκος που δεν έχει καμία σχέση με αυτά του σωρού που κυκλοφορούν στις μέρες μας. Εδώ θα βρείτε μόνο ποιοτικά πράγματα, σαν το συγκεκριμένο βιβλίο. Και περισσότερα σε λίγο για τον Κωνσταντίνο. Λοιπόν, παραδείτε τον λόγο πάλι. Ωραία παρέα. Ναι, θα κάνουμε συντονισμό μαζί. Το live. Συμπαρουσιαστές. Ωραία. Λοιπόν, οπότε θα ξεκινήσει η Μαντώ Καλιγέρου, πρωτοδίκης διοικητικών δικαστηρίων. Μαντώ, έχεις το λόγο. Και όπως πάντα αναμένουμε να σαγηνεύσεις στο κοινό. Πάρε και μικρόφωνο. Μικρόφωνο, γιατί αλλιώς δεν θα ακουστεί ο λόγος. Καλησπέρα σας. Ας ξεκινήσουμε από μία γενική, θεωρώ, παραδοχή. Ο ερημίτης δεν είναι ερημίτης. Δεν απομονώνεται κουσίως από τους ανθρώπους, αναχωρώντας προς κάποιο μοναχικό τόπο, με κίνητρό του την εξύψωση της θρησκευτικής και πνευματικής άσκησης. Ελύσσεται ανάμεσα στα πρόσωπα και τις ιστορικές στιγμές, με διάφορες μορφές, μέσα από τις πονδυλωτές ιστορίες του βιβλίου, λειτουργώντας άλλοτε ως ειρηνοποιός και άλλοτε ως ερωτικός επαναστάτης. Γιατί τελικά δεν είναι ερημίτης, είναι ισορροπιστής. Κινείται εύθραυστα, αλλά πάντοτε με στάθμιση, μεταξύ των ενεργειακών πόλων του καλού και του κακού. Ταυτίζει και ταυτίζεται και με τις τρεις εξουσίες, στο πρόσωπο του ιδίου ιδιοφυούς ανθρώπου. Φλερτάρει άλλοτε με τη θρησκευτική παραβολή και άλλοτε με τον αγνωστικισμό. Εξασφαλίζει τη συνολική ισορροπία, συγκεντρώνοντας την έμεση στο προαιώνιο σύμβολο της δέσμευσης, σε ένα δαχτυλίδι. Γιατί πώς να απολαύσεις το μεγαλύτερο διαμάτι του κόσμου, όταν η λάμψη του περιπέζει ειρωνικά την ίδια σου την ανάγκη για επιβίωση και οδηγεί τελικά στο θάνατό σου. Επιστρέφει γεμάτος έπαρση και ματαιοδοξία από τις Ιερές Σταυροφορίες για να δοκιμαστεί ως νέος Ιώβ από το Θεό τιμωρό της Παλαιάς Διαθήκης, να βιώσει την απόλυτη δοκιμασία της οικογενειακής και προσωπικής απώλειας, μέχρι να αποφασίσει ότι προορισμός του στη ζωή είναι τελικά να υπηρετεί σε αυτόν τον ίδιο Θεό που τον δοκίμασε και τον τιμώρησε. Ενδύεται το χιτώνα του λεπρού, θυμίζοντάς μας την Ευαγγελική περικοπή της θεραπείας των 10 χανσενικών για την εξάλειψη των κοινωνικών διακρίσεων, με τα κουδουνάκια στο μανδύα να προειδοποιούν για το επερχόμενο μίασμα. Ή μήπως για τη Θεία Τιμωρία? Δεν φοβάται τους χρησμούς, τους προκαλεί, γιατί οι χρησμοί είναι ριζωμένοι περισσότερο στο παρόν παρά στο μέλλον.
και εξαρτάται από τον ανθρώπινο παράγοντα το ποσοστό της πραγματοποίησής τους. Η οικογενειακή απώλεια κλονίζει την προσωπική του ηθική και από πολίτης και κοινωνός είναι τελιστής και άπολης. Ταυτίζει το θαύμα με την ευτυχία, παραβλέποντας πολλές φορές θελημένα ότι τα μεγαλύτερα θαύματα γεννιούνται μέσα από το πένθος. Και η επιλογή όμως αυτού του μικρού βασιλείου του Ραχμαντάν δεν φαντάζει τυχαία. Ο αναγνώστης δεν καλείται να προβληματιστεί αναφορικά με το δίλημμα και αργότερα την επιλογή όλου του αρσενικού πληθυσμού ενός μικρού λαού να γίνει ερημίτης. Το ουσιαστικό ενδιαφέρον εστιάζεται στη διαδοχή των πολιτικών καθεστώτων και τη γεωγραφική κρατική αλληλεπίδραση. Η αφορμή είναι ο μοναχισμός. Η αιτία συνίσταται στην πολιτιακή και κοινωνική εναλλαγή. Βασιλεία, αριστοκρατία των ευνούχων, όπου βαθμιαία οι ίδιοι εξουσιάζοντες καταλήγουν υπηρέτες, γυναικοκρατία και εν τέλει δημοκρατία. Η δημοκρατία που για να αποτρέψει νέες κοινωνικές αναταραχές και καθεστωτικές ανατροπές, καθιστά μυθικό πράσινο δράκο το βουνό του Ερημίτη, χώρο απαγορευτικό για κάθε νέο επισκέπτη του μοναχισμού. Και το βιβλίο κλείνει με 4 μικρές επιμέρους ιστορίες, οι οποίες φαίνονται να συγχέουν την τεχνητή νοημοσύνη με την καλλιτεχνική δημιουργία. Τα φαινόμενα όμως, για άλλη μια φορά, απατούν. Ο συγγραφέας δεν επιθυμεί να καταδείξει την τεχνολογική εξέλιξη ως έπος ή κατόρθωμα, αλλά ως μένος και εκδίκηση προς τον ίδιο τον ανθρώπινο δημιουργό της. Τα βιβλία γράφονται και μένουν αδιάβαστα, όχι μόνο από το αναγνωστικό κοινό, αλλά και από τους ίδιους τους συγγραφείς τους, οι οποίοι, παρασυρμένοι από τη φαινόμενη ευκολία της τεχνητής συγγραφής, γράφουν για να γράψουν και όχι για να δώσουν ερέθισμα στην ανθρώπινη σκέψη. Και αυτές οι εξαίσιες ζωγραφιές της ζωής θα μας υπενθυμίζουν ότι πάντοτε, σε κάθε σπίτι, ακόμα και αν αυτό βρίσκεται στη φωλιά ενός δέντρου, θα υπάρχει ένας χρόνος θάνατος, μια προσωποποιημένη φιγούρα της καταστροφής και της απώλειας. Πάντα όμως, ο πυρήνας του σπιτιού θα είναι ένα κορίτσι, με πινέλο την αισιοδοξία και καμβά την ελπίδα, που θα ζωγραφίζει, όπως θα έλεγε ο Καζαντζάκης, το δικό του παράδεισο. Και απροσδόκητα, μα πάντα ευπρόσδεκτα, θα εμφανίζεται ως μετασοκρατικός φιλόσοφος ένας έρος, να κρούει την πόρτα, μαγνητίζοντας όλο τον κόσμο προς το φως. Η γλώσσα και η συντακτική παράθεση του βιβλίου μπορεί να φαντάζουν κάπως απλοϊκές, σαν την απόπειρα της συγγραφής, αλλά όχι την ολοκλήρωσή της. Ας μην ξεχνάμε όμως ότι στην απλότητα έγκυται και η πολυπλοκότητα. Η πολυπλοκότητα της ερμηνείας, των μηνυμάτων, αλλά και των βιωμάτων του συγγραφέα. Είναι προφανές ότι αποτελεί επιλογή του να γράψει λιτά, καθώς επιθυμεί ο αναγνώστης του να αμφιταλαντευτεί αναφορικά με τα πιο σημαντικά, δηλαδή τις έννοιες και τους προβληματισμούς πίσω από τις απλές λέξεις. Κλείνοντας, θα ήθελα να επισημάνω ότι με τον κύριο Πρόεδρο έχουμε κάνει αρκετά ταξίδια, με θεσμικό και γνωστικό περιεχόμενο, ταξίδια με τα οποία έχω εμπλουτίσει το βιογραφικό μου. Και τον ευχαριστώ γι' αυτό. Όπως και τώρα, τον ευχαριστώ για το νέο, συγγραφικό αυτή τη φορά ταξίδι που μοιράστηκε μαζί μου. Και αδειμονώ και για τα επόμενα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα μας προσφέρετε ένα μουσικό διάλειμμα. Μάλλον μια μουσική εξερεύνηση. Μάλλον. Έπαψα να ακούω τη βροχή, να φουγκράζω με το βάδισμά σου, να αγγίζω το άπειρο. Τώρα σιωπηλά του ήχου στον έρωτα. Και που είσαι εσύ υπάρχω κι όπου λείπεις, ναι κι όπου λείπεις, ζωγραφίζω μια θύμηση
ξοδεύοντας νερόνυχτα κρυφά, γυρεύοντας το στενό σταυροδρόμι δυο ψυχών, αναζητώντας το πέρασμα από το εγώ στο εσύ. Τα θάνατο αντάλλασμα των σωμάτων, το σώμα μου αφήνω γυμνό καμβά στον έρωτα, κι όπου είσαι εσύ, εσύ υπάρχω, κι όπου λείπεις, ναι, κι όπου λείπεις, ζωγραφίζω μια θύμηση. Μια σιωπή που αιωνιότητα μυρίζει με τις πρώτες ψυχάλες να τρέχουν στα μάτια μου. Καθρεφτίζω επάνω μου εσένα και γίνομαι εσύ, είδωλο, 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 είδωλο είδωλο. και σκιά σου. Το σώμα μου αφήνω γυμνό καμβά στον έρωτα, κι όπου είσαι εσύ, εσύ υπάρχω, κι όπου λείπεις, ναι, κι όπου λείπεις, ζωγραφίζω μια θύμηση. Το χαμόγελο του κρεμασμένου. Στον Μπρούς. Αποφάσισαν να τον κρεμάσουν. Στήσαν την κρεμάλα στην πλατεία και ο Φόντας χαμογελούσε. Μαζεύτηκαν όλοι για να δουν την εκτέλεση. Μπροστά ήταν ο δικαστής, ο τραπεζίτης και ο ιερέας. Και ο Φόντας χαμογελούσε. Του πέρασαν το σκηνή, του διάβασαν μερικές τελευταίες ιερές αράδες, τον ρώτησαν αν έχει να πει κάτι. Και ο Φόντας χαμογελούσε. Ανησύχησαν όλοι πολύ γι' αυτό. Κοιτάζονταν μεταξύ τους θορυβημένοι. Μα ο Φόντας συνέχιζε να χαμογελάει. Γιατί είχε κλέψει τα κλεμμένα λεφτά που στίβαζε στην τραπεζά του ο τραπεζίτης, ήξερε καλά ότι ο δικαστής τα δικαζόταν στην κόλαση και είχε εγωιτεύσει το πίμνιο του ιερέα. Λοιπόν, νομίζω, Κωνσταντίνο, ότι σ' αρέσει και εσένα όταν το διαβάσεις αυτό, έτσι. Ειδικά το χαμόγελο του Φόντα, έτσι. Το Φόντας, Λοιπόν, μόλις είδατε ένα χάρισμα που έχει ο εκδότης μου, δεν το έχουν όλοι οι εκδότες, έτσι. Το οποίο χάρισμα μου έδωσε έτσι και μια αίσθηση του πώς ίσως ακούγονται οι ιστορίες μου στο μυαλό των αναγνωστών. Και ελπίζω να ακούγονται με τη φωνή του Κωνσταντίνου και όχι με τη δική μου. Λοιπόν, θα πάρει το λόγο ο Αχιλλέας Μάμαλης, πρώτο δίκης διοικητικών δικαστηρίων, για να μας κάνει τις παρατηρήσεις του επί του βιβλίου. Ευχαριστώ πολύ. Είναι πολύ μεγάλη χαρά
να βρίσκομαι σε αυτό το πάνελ με τόσο σημαντικούς και αγαπημένους ανθρώπους για να παρουσιάσουμε αυτό το βιβλίο του Δήμου Χρυσού. Καταρχάς για τον εκδότη. Ένας εκδότης ο οποίος έχει συνείδηση του κοινωνικού του ρόλου πρέπει να είναι και ο ίδιος πνευματικός άνθρωπος. Αυτή είναι η άποψή μου. Και ο κύριος Κορίδης νομίζω το ενσαρκώνει αυτό. Λίγα λόγια για τον συγγραφέα. Όπως έλεγε ο μεγάλος μας ανθολόγος Ρένος Αποστολίδης, το ταλέντο ενός συγγραφέα δεν φαίνεται τόσο στα γραπτά του, όσο στη ζωή του. Ο Δήμος Χρυσός, δημιουργός μιας πολυμελούς οικογένειας, πατέρας 5 παιδιών. Παρένθεση, στη σημερινή εποχή η πολυτεχνία αποτελεί και ένα διακόνημα εθνικού χαρακτήρα. Επίσης, ως προϊστάμενος του τρίτου μεγαλύτερου διοικητικού δικαστηρίου της χώρας, απέδειξε ότι είναι ένας ταλαντούχος άνθρωπος. Ένα ζήτημα το οποίο με απασχόλησε είναι το εξής. Σε βάρος του δικαστή και ευρύτερα του νομικού της πράξης που αποπειράται να συγγράψει οτιδήποτε πέραν μιας νομικής μελέτης ή μιας δικαστικής απόφασης, υπάρχει μια συνήθως εύλογη προκατάληψη ότι ο λόγος του θα παραμένει αρκετά στεγνός, τεχνικός και ψυχρός, όπως είναι ο νομικός λόγος, ο δικανικός λόγος. Ωστόσο, αυτό το στερεότυπο, αν ανατρέξει κανείς στην λογοτεχνική ιστορία της πατρίδας μας, ήδη από τον Γεώργιο Τερτσέτη μέχρι και τον Μιχαήλ Στασινόπουλο, με ενδιάμεσους σταθμούς, επιφανείς νομικούς όπως ο Παύλος Καλιγάς, ο Ιωάννης Ζαμπέλιος, ο Κωνσταντίνος Ράμφος και λοιποί, θα δει ότι αυτό το στερεότυπο καταρρίπτεται, γιατί όντως υπήρξαν και δικαστές και νομικοί της πράξης κατά καιρούς, που μας άφησαν αρκετά σημαντικά λογοτεχνικά έργα, τα οποία έχουν αφήσει το στίγμα τους. Ο Δήμος Χρυσός με το συγκεκριμένο του έργο, με αυτή τη συλλογή διηγημάτων, επιχειρεί να μπει στη χωρία αυτών των νομικών της πράξης που εισπίδησαν στο πεδίο της λογοτεχνίας. Σχετικά με το έργο, ο λόγος του είναι λιτός, είναι απλός, γράφει βεβαίως σε πολύ καλά ελληνικά, αλλά η απλή του γλώσσα το κάνει κατανοητό σε όλους. Δηλαδή, μπορεί εξίσου άνετα το έργο αυτό να διαβαστεί από έναν ηλικιωμένο άνθρωπο και από έναν πολύ νέο άνθρωπο ή και ένα παιδί ενδεχομένως, από ανθρώπους όλων των μορφωτικών επιπέδων και των κατηγοριών. Επίσης, από το συγκεκριμένο έργο λείπει ο διδακτισμός, το οποίο προσωπικά το θεωρώ πολύ μεγάλη αρετή. Υπάρχουν νοήματα στο έργο, κρυμμένα συνήθως. Τα διηγήματα έχουν τα περισσότερα έναν αλληγορικό χαρακτήρα. Προσωπικά σε μένα παραπέμπουν και στις παραβολές της Αγίας Γραφής. Είναι παραμύθια, ρέουν γάργαρα όταν τα διαβάζει κανείς. Και βεβαίως εναπόκειται στον αναγνώστη το πώς θα μεταβολήσει ο ίδιος πνευματικά αυτό το οποίο διάβασε. Από εκεί και πέρα, δύο είναι τα... η ατμόσφαιρα των διηγημάτων αυτών είναι, όπως επισημάνθηκε και νωρίτερα, είναι μια ατμόσφαιρα υποβλητική, μυστικιστική, σκοτεινή, παραπέμπει σε βόρειο κλίμα τα περισσότερα έργα αυτού, σε ρομαντικά έργα του 19ου αιώνα. Η γοτθική λογοτεχνία ακριβώς. Κάποιες περιγραφές, όπως μιας μονής, ας πούμε, σε ένα συγκεκριμένο διήγημα, σε μένα προσωπικά θυμίζουν τη μονή της Μέλκ από το όνομα του Ρόδου, του Μπέρτο Αικό, έτσι όπως φαινόταν το μοναστήρι μέσα στην καταχνιά. Το φέρνω σε ένα παράδειγμα της όντως πολύ ισχυρής εικονοπλαστικής ικανότητας του συγγραφέα. Δύο έργα ξεχώρισα εγώ, όλα έχουν τη σημασία τους και την αξία τους βεβαίως. Ο Σταυροφόρος και ο Ερημίτης του Ραχμαντάν, που έδωσε και το όνομά του στο βιβλίο συνολικά. Στον Ερημίτη του Ραχμαντάν, το οποίο είναι ένα φαινομενικά πιο ηλαρό έργο, έχει μέσα λίγο και το κωμικό στοιχείο, έχει μια ευχάριστη διήγηση που παραπέμπει πιο πολύ σε παραμυθάκι. Μπορεί κανείς να ανιχνεύσει βαθύτερους συμβολισμούς, ακόμα και στοιχεία πολιτιολογίας. Αυτό το φόβητρο το υπάρχει πάνω στο βουνό του Ραχμαντάν, το οποίο ένα φόβητρο απροσδιόριστο,
το οποίο από γενιά σε γενιά μάθαιναν, οι μαμάδες λέγανε στα παιδιά ότι δεν πρέπει να πάνε εκεί πέρα, για κάτι φοβερό θα συμβεί, υπάρχει, ελοχεύει ένας κίνδυνος. Εμένα προσωπικά μου θυμίζει το πώς γεννιέται ένας καταστατικός μύθος, ένας ιδρυτικός μύθος. Σημασία δεν έχει τόσο το τι πράγματι συνέβη, όσο το πώς προσλαμβάνεται ως αίσθηση από μια κοινότητα και πώς ο μύθος αυτός θεμελιώνει την ταυτότητά της. Εν προκειμένου, σε αυτό το αόριστο φόβητρο. Τα στοιχεία πολιτιολογίας είναι, όπως είχε πει και η κυρία Καλιγέρου, υπάρχουν αναφορές στη μετάβαση από το ένα πολίτευμα στο άλλο. Είναι μια άλλη εκδοχή της θεωρίας της ανακύκλησης των πολιτευμάτων του Αριστοτέλους. Εμένα αυτό μου θύμισε. Από εκεί και πέρα, το άλλο το έργο, Σταυροφόρος. Στα περισσότερα διηγήματα υφέρπει ένας αγνωστικισμός. Το συγκεκριμένο όμως, εγώ διακρίνω ένα πολύ έντονο θεολογικό, χριστιανικό περιεχόμενο. Είναι η κατάρριψη του Ιουδαϊκού «Κύριε της ημαρτεν». Θυμίζω στην παραβολή του τυφλού, όχι στην παραβολή, στο γεγονός της θεραπείας του τυφλού, αναρωτιόντουσαν όλοι τι έκανε αυτός και τυφλώθηκε, ποιο ανόμημα, ποιο αμάρτημα τον βαραίνει. Ο Δήμος Χρυσός έρχεται να δείξει μέσα από το διήγημά του ότι δεν είναι ανάγκη ένα φοβερό αμάρτημα να προκαλεί την αρρώστια ατομικά σε έναν άνθρωπο. Το άλλο είναι η λογοτεχνική απόδοση του «επίνασα και ούκ εδώ κατεμή φαγήν, εδίψισα και ούκ εποτίσατέ με». Ο Σταυροφόρος, ο οποίος τον προσεγγίζει ο λεπρός, του λέει εκείνη την ώρα, τον περιφρονεί τελείως, λέει αυτός έχει κάνει φοβερά αμαρτήματα, δεν δείχνει καμία συμπόνια και τον σκοτώνει. Κι όμως, στο τέλος, ο ίδιος ο Σταυροφόρος είναι αυτός ο οποίος είχε την ίδια μοίρα, την ίδια σκληρή μοίρα, θανατώθηκε. Κλείνοντας σιγά σιγά, μια κριτική που άκουσα από κάποιο πρόσωπο που μελέτησε το βιβλίο ήταν ότι απουσιάζει ίσως το κοινωνικό νόημα τόσο από τα περισσότερα διηγήματα και ότι είναι λίγο πιο ατομικά, έχουν μια πιο ατομική απόχρωση. Θα ήθελα την τοποθέτηση του συγγραφέα πάνω σε αυτό. Εγώ θα έκανα μόνο την επισήμανση ότι πολλές φορές και το ατομικό νόημα γίνεται κοινωνικό. Όπως και το κοινωνικό γίνεται ατομικό. Και αυτό έχει πολλές ερμηνείες. Κλείνοντας, ο ερημίτης μπορεί να είναι ένας ταπεινός μοναχός μιας οποιασδήποτε θρησκείας, ένας ασκητής. Μπορεί να είναι ένας αλαζονικός, νιτσεϊκός Ζαρατούστρα. Εν προκειμένου, λαμβανωμένης υπόψη και της ιδιότητας του συγγραφέα, είναι ο δικαστής, ο οποίος έχει το ασκηταριό του, που είναι η δικαστική αίθουσα, η βιβλιοθήκη του, το γραφείο του, αλλά αυτή η ερήμωσή του, αυτός ο αναχωρητισμός του προσωρινός, δεν είναι αυτός σκοπός. Είναι, στην ουσία, αναβαπτίζεται μέσα από αυτή τη διαδικασία και επανέρχεται στην κοινωνία για να αποδώσει δικαιοσύνη, να συμμετέχει στις κοινωνικές μάχες που ο ίδιος επιλέγει, να δώσει τις μάχες για την οικογένειά του, για τις διαπροσωπικές του σχέσεις, για όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχιλλέα, ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για τα σχόλιά σου. Δεν ξέρω αν πρέπει να σχολιάσω τώρα ή μετά. Να πω κάτι. Λοιπόν, καταρχάς, έτσι, ανέφερες όλα αυτά τα στοιχεία που χρησιμοποιώ για να δημιουργήσω μια ατμόσφαιρα, έτσι κάπως γοτθική θα λέγαμε, η οποία σου θύμισε τον τρόπο που γράφει ο Ουμπέρτο Έκο. Επίσης ανέφερες για την ανακύκληση των πολιτευμάτων, την οποία τη χρησιμοποιώ σαν έννοια στην ομώνυμη ιστορία στον ερημίτη του Ραχμαντάν, χωρίς να γνωρίζω ότι κάτι παρόμοιο και σχεδόν το ίδιο έχει γράψει ο Αριστοτέλης. Με τέτοια σχόλια θα είσαι πάντα δίπλα μου να κάνεις κριτική στα βιβλία μου. Και ένα μεγάλο χειροκρότημα στον Αχιλλέα. Και πέραν του αστείου σχολείου να κάνω και το σοβαρό όσον αφορά την ατομική κοινωνική διάσταση των ηρώων.
θεωρώ ότι ειδικά στην εποχή μας την κοινωνικότητα, αυτή την εύκολη και ρηχή κοινωνικότητα, είναι πολύ εύκολο να τη βρεις, είναι παντού γύρω σου. Εγώ με το βιβλίο αυτό ήθελα να εστιάσω στην εσωτερικότητα. Όντως, αυτός ο γνωστός σου, που μάλλον είναι κοινός γνωστός από ό,τι υποπτεύομαι, ο Ορθός το εντόπισε ότι αυτό που εγώ έχω προσπαθήσει να κάνω με αυτό το βιβλίο είναι να κάνω ένα κάλεσμα προς την εσωτερικότητα, προς τον εσωτερικό μας εαυτό, να σκύψουμε όλοι μέσα μας, να φροντίσουμε λίγο περισσότερο τον εαυτό μας. Οπότε πράγματι θα δείτε αυτούς τους ήρωες να βασανίζονται από ερωτήματα και από ζητήματα, από αυτά τα μεγάλα που απασχολούν όλους, και έτσι φαίνεται σαν να ασχολούνται με τον εαυτό τους. Όμως εγώ πιστεύω ότι πάντα πρέπει να ξεκινάς από μέσα σου και να χτίζεις μέσα σου και να ζωγραφίζεις μέσα σου και να δημιουργείς μέσα σου για να μπορείς στη συνέχεια να προσέρχεσαι και στην κοινωνικότητα πλούσιος και έχοντας να προσφέρεις. Αυτό έτσι ως σύντομο σχόλιο. Και νομίζω ότι επειδή ήδη δημιούργησες και με τις περιγραφές σου έτσι, μερικά ωραία γοτθικά τοπία, ατμοσφαιρικά, νομίζω ότι τέτοιου είδους τοπία, Μαρίνα και Σπύρο, χρειάζονται και μουσική για να μπορέσουμε να τα νιώσουμε καλύτερα. Νομίζω ότι λογοτεχνία και μουσική πάνε χέρι-χέρι, έτσι. Δηλαδή είναι αδερφάκια. Απογειωνόμαστε. Την Τόνια Λούση. Έτσι. Ναι. Πολύ καλή συγγραφέα. Δασκάλα μου σε θέματα συγγραφής. Πλέον συνάδελφοι. Λοιπόν,
Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Τόνια Λαλούση. Είμαι συγγραφέας 2 αστυνομικών βιβλίων. Τώρα είναι στα σκαριά και το τρίτο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Χρυσό για την τιμή που μου έκανε να βρίσκομαι σήμερα για ακόμη μια φορά εδώ και να μιλήσω για το υπέροχο βιβλίο του. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να μιλήσουμε το βιβλίο ενός συγγραφέα που καταφέρνει με μαεστρία να κινείται ταυτόχρονα στον ρεαλισμό και στη φαντασία. Ο κύριος Χρυσός, μέσα από τη συλλογή διηγημάτων του, με τίτλο «Ερημίτης του Ραχμαντάν και άλλες ιστορίες», μας χαρίζει ένα μοσαϊκό από ιστορίες που, ενώ είναι αυτοτελείς, συνθέτουν ένα συνεκτικό σύμπαν υπαρξιακής αναζήτησης, φιλοσοφικού στοχασμού και καλλιτεχνικής έκφρασης. Το βιβλίο δεν είναι απλώς μια συλλογή ιστοριών, είναι ένα εσωτερικό ταξίδι, την αναφορά που κάνατε και προηγουμένως, ένας καθρέφτης της ανθρώπινης φύσης. Οι ήρωες του συγγραφέα είναι συχνά τραγικές φιγούρες, βασαρισμένες από την ανάγκη για δημιουργία, αγάπη, λύτρωση ή και απλή επιβίωση. Ο θάνατος, η θρησκεία, η τρέλα, η μοναξιά, η καλλιτεχνική μανία, η ματαιότητα, όλα διατρέχουν το έργο με έναν λόγο που θυμίζει κινηματογραφικά πλάνα και αφήνει χώρο για τον αναγνώστη να εισχωρήσει συναισθηματικά και να δώσει τις δικές του ερμηνείες και απαντήσεις. Ο συγγραφέας περνάει το μήνυμα ότι η δημιουργική έκφραση μπορεί να λειτουργήσει ως έσχατο μέσο επιβίωσης, ένα αντίδοτο απέναντι στην αυτοκαταστροφή. Ναι, συνεχίζω. Λοιπόν, οι ήρωες του συγγραφέα είναι πολυπίκυλοι. Από μοναχικούς καλλιτέχνες και παρανοϊκούς καλόγερους μέχρι βασιλόπεδα που παλεύουν με τη μοίρα τους. Εμφανίζονται πολλές φορές ως αρχέτυπα του σύγχρονου ανθρώπου. Εύθραυστοι, ιδιόρυθμοι, μα βαθύτατα ανθρώπινοι. Δεν είναι ήρωες με τη συμβατική έννοια. Είναι τύποι σε σύγκρουση με τον εαυτό τους, με την κοινωνία ή ακόμη και με τον ίδιο το Θεό. Ο κύριος Χρυσός μας χαρίζει χαρακτήρες που παλεύουν με τον χρόνο, τη φθορά, τη ματαιότητα. Στο διήγημα, που είναι ένα από τα αγαπημένα μου, το πρώτο διήγημα «Η Βάρκα Τελιέ», ένας καλλιτέχνης προσπαθεί να ζωγραφίσει την τελειότητα της φύσης, μόνο για να συνειδητοποιήσει το αδύνατο της ανθρώπινης παρέμβασης. Από το βιβλίο, από το διήγημα, σε μια στιγμή σύντομης αλλά εκτυφλωτικής διαφώτισης, κατανόησε τη μεγάλη αλήθεια, ότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να μιμηθεί ποτέ τη φύση, παρά μόνο να φτιάξει κακά της αντίγραφα. Το απόσπασμα αυτό συμπυκνώνει μια φιλοσοφική θέση για την τέχνη, αλλά και για το ανθρώπινο όριο, μια διαπίστωση που στοιχιώνει πολλούς ήρωες του έργου. Ομοίως στο διήγημα «Το Διαμάντι», που είναι το δεύτερο αγαπημένο μου, ο συγγραφέας μετατρέπει ένα υλικό αντικείμενο, το μεγαλύτερο διαμάντι του κόσμου, σε αλληγορία της ανθρώπινης ματαιοδοξίας. Από το διήγημα, το διαμάντι είχε για πολυθρόνα του ένα πτώμα τώρα. Καθόταν εκεί και χαμογελώντας αδιάφορα στον ήλιο, περίμενε το επόμενο θύμα του. Πόσο πιο εύστοχα μπορεί να υποθεί η ματαιότητα της εξουσίας, του πλούτου και της προσδοκίας. Στο χαμόγελο του κρεμασμένου, που ο κύριος Κορίδης προηγουμένως διάβασε το διήγημα, η σκηνή της εκτέλεσης αποκτά μια σχεδόν κωμικοτραγική διάσταση, καθώς το πρόσωπο που κρέμεται χαμογελάει ενιγματικά και προκαλεί υπαρξιακό πανικό στους παρευρισκόμενους. Τους άστησε περισσότερο αυτό το χαμόγελο παρά το ίδιο το γεγονός του θανάτου. Είναι ένα από τα πιο ισχυρά σύμβολα του βιβλίου για τη συνείδηση του θανάτου και την ανικανότητα των ανθρώπων να τον διαχειριστούν όταν παρεκκλίνει το προβλέψιμο. Η γραφή του κυρίου Χρυσού είναι ξεχωριστή και πολυεπίπεδη. Παρουσιάζει έντονα χαρακτηριστικά που αποκαλύπτουν όχι μόνο λογοτεχνική δεξιοτεχνία, αλλά και μια εσωτερική αναζήτηση. Είναι στοχευμένα λακωνική. Δεν πλατιάζει, δεν εξηγεί τα πάντα. Αντίθετα, αφαιρεί κάθε περιττό και επιτρέπει στο κείμενο να λειτουργήσει όπως η ποίηση, ως υποβολή, ως υπονοούμενο, ως ερέθισμα. Αυτό κάνει τα διήγηματά του συμπαγή, με βάθος που δεν εξαντλείται με μία μόνο ανάγνωση. Η γραφή εμποτίζεται συχνά από φιλοσοφικό προβληματισμό, όπως αναφέραμε προηγουμένως, είτε γύρω από την έννοια της τέχνης, είτε του θανάτου, είτε της ανθρώπινης φύσης. Ο συγγραφέας δείχνει βαθιά επίγνωση της εσωτερικής πάλης των ηρώων του και συχνά μετατρέπει ένα φαινομενικά απλό περιστατικό σε αλληγορία. Η σκηνοθετική ματιά είναι έντονη. Οι περιγραφές είναι οπτικά πλούσιες, σχεδόν κινηματογραφικές, όπως αναφέραμε ξανά, ενώ οι διάλογοι, όταν υπάρχουν, έχουν θεατρικότητα και ρυθμό. Στοιχείο απαραίτητο για την σύσταση των διαλόγων. Ο συγγραφέας χρησιμοποιεί απλή γλώσσα, καθημερινή, ελληνική, χωρίς εξεζητημένα λόγια. Ωστόσο, πρόκειται για επιμελημένα απλή γλώσσα, δηλαδή η απλότητα είναι συνειδητή και στοχεύει στη λειτουργικότητα και τη διαφάνεια. Και αυτή είναι και η επιτυχία της. Και τώρα θα ήθελα να πω και δύο λόγια ως συγγραφέας και εγώ ίδια για τη δυσκολία στη συγγραφή ενός διηγήματος.
Η συγγραφή του διηγήματος είναι ένα από τα πιο απαιτητικά είδη της λογοτεχνίας και όχι μόνο επειδή πρέπει να υποθούν πολλά σε λίγες σελίδες, αλλά κυρίως γιατί το διήγημα ως μορφή απαιτεί τεχνική πειθαρχία, απόλυτη οικονομία και μαθηματική ακρίβεια. Το διήγημα απαιτεί να δημιουργήσεις έναν ολόκληρο κόσμο, χαρακτήρες, σύγκρουση, κλιμάκωση και λύση μέσα σε λίγες σελίδες. Δεν υπάρχει χώρος για ανοίγματα, όπως μπορεί κάποιος σε ένα μυθιστόρημα να πλατιάσει, ούτε για δευτερεύουσες πλοκές. Ό,τι γράφεται πρέπει να έχει βάρος και βάθος. Ο κύριος Χρυσός το πετυχαίνει με αφηγηματικές συμπυκνώσεις που περιέχουν μέσα τους ολόκληρες βιογραφίες σε λίγες προτάσεις. Για παράδειγμα, στο διήγημα «Το Δαχτυλίδι», το σπίτι μύριζε χολέρα. Κάθε φορά που έσκαβε στο χωράφι, ξέθαβε τσακισμένα κρανία, ξεριζωμένα δόντια και τεμαχισμένα ανθρώπινα κόκαλα. Νομίζω θα έχουμε τη χαρά να διαβάσουμε και το διήγημα αυτό από τον κύριο Κορίδη. Εδώ μέσα σε λίγες σειρές, ο αναγνώστης μεταφέρεται όχι μόνο σε μια ατμόσφαιρα, αλλά σε μια ηθική και ψυχική κατάσταση. Δεν χρειάζεται περισσότερες περιγραφές. Τα λέει όλα σε μια πρόταση. Το διήγημα δεν λέει τα πάντα, υπενήσεται. Αυτό είναι το δύσκολο. Να αφήσεις υπόγεια ρεύματα νοήματος χωρίς να φαίνεσαι ασαφής. Ο κύριος Χρυσός αφήνει χώρο στον αναγνώστη να τελειώσει την ιστορία. Δεν εξηγεί, δεν ηθικολογεί, δεν κατακρίνει. Στο διήγημα «Το Διαμάντι», για παράδειγμα, ο ήρωας πεθαίνει λίγα βήματα πριν τη σωτηρία του. Ο συγγραφέας δεν λέει ποτέ ευθέως «αχ, τη ηρωνία», αλλά αφήνει την τραγωδία να αντυχήσει μέσα στη σιωπή. Στο τέλος του διηγήματος αναφέρεται: «Από την άλλη μεριά του αμόλοφου απλωνόταν η Μεδίνα, η μεγάλη πόλη που, αν έφτανε ως εκεί, θα τα είχε όλα δικά του». Το διήγημα λειτουργεί σαν ηχό. Το τέλος έρχεται και μένει να σε στοιχιώνει. Ο συγγραφέας ξέρει πότε να σταματήσει. Δεν εξηγεί τα νοήματα, δεν κλείνει τις ιστορίες του με κορδέλα. Αντιθέτως, οι ιστορίες του μοιάζουν με θραύσματα μεγαλύτερων κόσμων. Και μου αρέσει το που έχω γράψει. Είναι θαύσματα μεγαλύτερων κόσμων που όμως περιέχουν όλο το νόημα. Δηλαδή, έχετε απομονώσει μεγαλύτερους κόσμους, τους έχετε συμπυκνώσει και όμως αποτελούν τόσο αντιπροσωπευτικά δείγματα του κόσμου που μπορούν να τον αντιπροσωπεύσουν. Για παράδειγμα, στο τέλος του διηγήματος «Το χαμόγελο του κρεμασμένου» δεν μαθαίνουμε τελικώς γιατί χαμογέλασε και δεν χρειάζεται. Γιατί η δύναμη βρίσκεται ακριβώς σε αυτή την ενιγματική σιωπή. Το βιβλίο «Ερημίτης του Ραχμαντάν και άλλες ιστορίες», τελειώνοντας, θέλω να πω ότι είναι ένα έργο που μιλάει κατευθείαν στην ψυχή του σύγχρονου αναγνώστη. Είναι ένα ψηφιδωτό από ήρωες, καταστάσεις και σύμβολα που μας υπενθυμίζει ότι η λογοτεχνία δεν είναι πολυτέλεια. Είναι τρόπος ύπαρξης. Ο κύριος Χρυσός καταφέρει να μας ταξιδέψει σε κόσμους που, όσο φανταστικοί κι αν μοιάζουν, είναι πιο πραγματικοί από όσο νομίζουμε. Είναι μια πρόσκληση να ξαναδούμε τη ζωή μέσα από το φως των λεπτομεριών, της αλήθειας και της σιωπής. Κλείνω με μια φράση που πηγάζει από το αγαπημένο μου διήγημα. «Η αληθινή ομορφιά βρίσκεται παντού γύρω μας. Αρκεί να έχουμε τη σεμνότητα να την κοιτάξουμε χωρίς να τη φυλακίσουμε σε πίνακες ή λέξεις». Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τόνια, είπες θραύσματα μεγαλύτερων κόσμων, έτσι. Ωραία, θα το χρησιμοποιήσω αυτό. Οι συγγραφείς βλέπουν μέσα τον άλλον, όλοι το ξέρουν αυτό. Μετά τραγούδι και μετά εγώ, ωραία. Οπότε θα έχουμε τώρα μια μεγάλη απόλαυση. Κάποιοι θα το ζήσουν για πρώτη φορά αυτό. Το Δαχτυλίδι. Στα χρόνια του Μεσαίωνα, σε μια μικρή κομμόπολη, όπου όλα τα σπίτια ήταν χτισμένα από πέτρα και δέσποζαν παντού τεράστιοι σταυροί, ζούσε μόνος του ένας νέος ρομαντικός ποιητής. Σε ένα τέτοιο πετρόχτιστο σπίτι αρχοντικό, πολύ μεγάλο και με πολυτέλεια διακοσμισμένο, ταυτόχρονα όμως και πολύ παλιό. Ο νέος αυτός είχε έρθει στην κομμόπολη λίγο καιρό πριν. Κανείς δεν ήξερε από πού. Και εκτός από το σπίτι είχε αγοράσει και ένα μεγάλο κτήμα που σκόπευε να καλλιεργεί για να το εξασφαλίζει μια σχετική αυτάρκεια. Σύντομα όμως αποφάσισε να εγκαταλείψει την παλιά κομμόπολη όταν η ζωή του μετατράπηκε σε μια πέραντη δυστυχία που προερχόταν από την ίδια την περιουσία του. Το σπίτι του έγινε για αυτόν το πιο ζωφερό μέρος του κόσμου που βασάνιζε την ψυχή του ανελαίητα. Η βαριά πένθυμη ατμόσφαιρά του είχε καταθλιπτική επίδραση πάνω του.
Τη νύχτα αντιχούσαν από τα υπόγεια απελπισμένες κραυγές των φτωχών που είχαν βασανιστεί εκεί μέσα με τις πιο φρικτές μεθόδους. Το σπίτι μύριζε χολέρα. Είχε ποτιστεί με μια βαριά, βέβαιλη μυρωδιά που δεν μπορούσε να φύγει με κανέναν τρόπο. Κάθε φορά που έσκαβε στο χωράφι ξέθαβε τσακισμένα κρανία, ξεριζωμένα δόντια και τεμαχισμένα ανθρώπινα κόκαλα, όλα μπλεγμένα μεταξύ τους με ποικίλους τρόπους και σε τεράστιες ποσότητες. Ήταν σπαρμένα παντού. Όλα τα ποίηματα που έγραφε πια μιλούσαν για θάνατο και στα όνειρά του τον επισκέπτονταν μόνο νεκροί, κοιτώντας τον ίσια στα μάτια. Αποφάσισε να φύγει. Θα πήγαινε λοιπόν να αναζητήσει την τύχη του σε κάποιο άλλο μέρος. Όμως, ό,τι είχε στην κατοχή του ήταν μόνο αυτό το σπίτι και το κτήμα. Δεν ήθελε να χάσει την αξία της περιουσίας αυτής. Και οπουδήποτε κι αν πήγαινε, θα χρειαζόταν χρήματα. Αυτό ήταν ένα πρόβλημα, γιατί εκείνη την εποχή τα χρήματα ήταν βαριά και δύσχρηστα και δεν θα μπορούσε να κάνει ένα μεγάλο ταξίδι, κουβαλώντας μαζί του μια μεγάλη ποσότητα από αυτά. Εκτός αυτού, υπήρχε ο φόβος να τον ληστέψουν και να τα χάσει έτσι άδοξα όλα. Κάθισε και σκέφτηκε βαθιά το πρόβλημα αυτό, ώσπου η λύση άστραψε κάποια πρόσμενη στιγμή στο μυαλό του με τρόπο θαυματουργό. Αυτό που χρειαζόταν ήταν να αντικαταστήσει την περιουσία του με κάποιο άλλο αντικείμενο ίσης αξίας, το οποίο όμως θα μπορούσε εύκολα να μεταφέρει μαζί του και το οποίο στο μέρος που θα πήγαινε θα χρησιμοποιούσε για να αποκτήσει και πάλι ένα σπίτι και ό,τι άλλο του χρειαζόταν για να ζήσει. Και το αντικείμενο αυτό θα ήταν ένα δαχτυλίδι. Ναι, ένα δαχτυλίδι με έναν πολύτιμο λίθο, του οποίου η αξία θα ήταν ισοδύναμη με την περιουσία που θα άφηνε πίσω του. Πήγε χωρίς καθυστέρηση στο χρυσοχώο της πόλης και συμφώνησε να ανταλλάξει όλη την περιουσία του με μία πολύτιμη πέτρα, στερεωμένη πάνω σε ένα δαχτυλίδι. Όπως και έγινε. Μετά από αυτό ξεκίνησε αμέσως για το ταξίδι του. Τα λαγκάδια που περνούσε ήταν κατά πράσινα και ο ήλιος χάιδευε τα πάντα. Όταν τα μεσημέρια ξεκουραζόταν κάτω από κάποιο δέντρο, κοίταζε για αρκετή ώρα το δαχτυλίδι με την γκρίζα παράξενη πέτρα και σκεφτόταν ότι είχε κλείσει όλη την περιουσία του σε αυτό το πεταδάκι και τη φορούσε στο παράμεσο του δεξιού του χεριού, σκέψη που τον έκανε να χαμογελάει. Μέσα στην πέτρα έβλεπε τότε με τη φαντασία του το μεγάλο αρχοντικό σπίτι που είχε αφήσει πίσω του να ξεπροβάλλει μέσα από μια μυστηριώδη ομίχλη. Και μετά την ομίχλη να διαλύεται και το παλιό σπίτι να αντικαθίσταται από ένα άλλο καινούριο σε κάποιο μέρος μακρινό και χαρούμενο. Όλα αυτά τα έβλεπε με το μυαλό του, γιατί ήταν αλαφροίσκιωτος. Όλες αυτές τις μέρες πορευόταν πεζός και ολομόναχος. Την πέμπτη μέρα διέκρινε μακριά στην πεδιάδα μια σιλουέτα, ή έτσι του φάνηκε. Μα ναι, εκεί, στην άλλη άκρη της πεδιάδας, κάποιος οδηπόρος πλησίαζε και σε λίγο θα το συναντούσε. Όταν ήρθε κοντά, σταμάτησε και χαιρετήθηκαν. Ήταν κι αυτός ένας περιπλανόμενος που έψαχνε για μια καλύτερη τύχη μέσα σε έναν κόσμο κατακερματισμένο. Αποφάσισαν να πορευτούν μαζί για μεγαλύτερη ασφάλεια. Ο ξένος παρατήρησε το δαχτυλίδι από την πρώτη στιγμή. Ήταν ένας αδίσταχτος δολοφόνος, ένας άνθρωπος χωρίς καμία ηθική αρχή που καταζητούνταν σε πολλές πολιτείες. Την πρώτη νύχτα που κοιμήθηκαν στην ύπαιθρο, έσφαξε τον ποιητή και αφού του έκοψε το δάχτυλο, πήρε το δαχτυλίδι και το φόρεσε. Ύστερα συνέχισε τον δρόμο του, που μετά από μερικές μέρες τον έβγαλε στην πετρόχτιστη πολιτεία που είχε αφήσει πίσω του ο ποιητής. Του άρεσε το μέρος και είπε να κατασταθεί εκεί. Του είπαν ότι υπήρχε μόνο ένα σπίτι ελεύθερο για να μείνει, το οποίο ανήκε στον Χρυσοχώο. Πήγε και τον βρήκε και μετά από μια σύντομη διαπραγμάτευση αγόρασε το σπίτι και επιπλέον ένα κοντινό κτήμα, δίνοντας ως αντάλλαγμα το δαχτυλίδι. Σύντομα όμως κατάλαβε το λάθος του. Το σπίτι ήταν γεμάτο φαντάσματα του παρελθόντος.
Οι καμπάνες της εκκλησίας χτυπούσαν ακατάπαυστα και αμέτρητοι, τεράστιοι σταυροί του την έδιναν στα νεύρα. Το κτήμα ήταν εντελώς αδύνατο να καλλιεργηθεί και τα δέντρα του δεν έδιναν κανένα καρπό, σαν να ήταν καταραμένα. Το στόμα του γέμιζε καθημερινά με βλαστήμιες, ώσπου πήγε πάλι στο Χρυσοχώο και συμφώνησε να του παραδώσει σπίτι και κτήμα και να πάρει σαν αντάλλαγμα το δαχτυλίδι. Όταν άφηνε πίσω του την Κομμόπολη, ένιωθε ήδη ανακουφισμένος. Στη μοναχική του πορεία συνάντησε έναν έμπορο. Ο έμπορος ήταν φορτωμένος με την πραμάτια του και αναζητούσε κάποια πολιτεία για να διαθέσει το εμπορευμά του. Τον φίλεψε ένα καταπληκτικό κόκκινο κρασί που κουβαλούσε μαζί του και συζήτησαν για πολλά πράγματα. Ο έμπορος όμως ήταν τρομερά άπλιστος και είχε παρατηρήσει από την πρώτη στιγμή το δαχτυλίδι. Έτσι, το κρασί που ήπιε ο δολοφόνος είχε δηλητήριο που τον έστειλε γλυκά στον άλλο κόσμο. Ύστερα, ο έμπορος του έκοψε το δάχτυλο και φόρεσε το δαχτυλίδι. Το κοίταξε και το καμάρωσε. Του άρεσε πολύ. Μετά από λίγες μέρες έφτασε στην πεκτρόχτιστη και σταυρογυρισμένη πολιτεία και αποφάσισε να μείνει εκεί για να ασκήσει το επάγγελμά του. Του είπαν ότι υπήρχε μόνο ένα μέρος για να μείνει και τον έστειλαν στον Χρυσοχώο. Το δαχτυλίδι ήταν το αντάλλαγμα για το σπίτι και το κτήμα που απέκτησε. Αλλά οι δουλειές δεν πήγαν καλά. Οι άνθρωποι της μικρής Κομμόπολης έδειξαν πλήρη αδιαφορία για τα εμπορεύματά του και στον δρόμο τον απέφευγαν. Έτσι πήρε και αυτός την απόφαση να φύγει, ανταλλάσσοντας πάλι το σπίτι και το κτήμα με το δαχτυλίδι από τον Χρυσοχώο. Φεύγοντας, συνάντησε στον δρόμο του λίγο έξω από την Κομμόπολη έναν καλόγερο, με τον οποίο αποφάσισαν να πορευτούν μαζί. Ο καλόγερος ήταν εντελώς διεφθαρμένος και όταν αντίκρισε το δαχτυλίδι, έπεισε με αρκετή δυσκολία ομολογουμένος τον έμπορο να σκύψει και να εξομολογηθεί. Έτσι του έκοψε το λαιμό και στη συνέχεια, κόβοντας και το δάχτυλο, οικειοποιήθηκε το δαχτυλίδι. Πέταξε το ράσο και τράβηξε για την Κομμόπολη. Είχε αποφασίσει να εκοσμικευτεί. Κάποτε, φεύγοντας και εκείνος μακριά από την πόλη, δολοφονήθηκε από έναν ξεπεσμένο αριστοκράτη που αναζητούσε την μοίρα του. Και εκείνος πάλι έχασε αργότερα πάνω στο φευγιό του δάχτυλο και δαχτυλίδι από έναν καλόκαρδο βάρδο που μισούσε τους πλούσιους. Κανείς δεν ήξερε πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Κανείς δεν ήξερε πώς θα τελείωνε. Επίσης, αμφισβητείται η ταυτότητα του Χρυσοχώου. Κανείς δεν μπορεί να πει με βεβαιότητα αν ήταν απεσταλμένος του Θεού ή του διαβόλου. Και όσο αναρωτιόμαστε για την ταυτότητα του Χρυσοχώου, χρειαζόμαστε τη μουσική της Μαρίνας και του Σπύρου για να μπορέσουν οι σκέψεις να κυλήσουν πιο εύκολα. Πίσω από του νου μου το λευκό και την ηχό του χρόνου. Πίσω απ' του νου μου το λευκό και την ηχό του χρόνου. Δίδυμη νύχτα το κακό που πυρπολεί το φως μου. Δίδυμη νύχτα το κακό που πυρπολεί το φως μου. Ποια φήμη
είναι το δικό σου βλέμμα. Εγώ λιγμός, καρπός, εγώ ματέων κόπος, εγώ ακτιστός ναός, εγώ κρανίου τόπος κι εσύ της γης φιλή. Κι εσύ της γης το σώμα με τον ονείρον τη φιλή. Μου γλυκάνες, μου γλυκάνες το στόμα. Όλου του κόσμου τα δεινά νιώθω δικά μου χρέη. Όλου του κόσμου τα δεινά νιώθω δικά μου χρέη. Σαν ασκητής που τυραννά το σώμα που δεν φταίει. Σαν ασκητής που τυραννά το σώμα που δεν φταίει. Μ' ακολουθούν βαριές στιγμές και μια σιωπή που καίει. Μόνο απ' τα χείλη σου τι λες, σαν αεράκι κλαίει. Εγώ λιγμός, καρπός, εγώ ματέων κόπος, εγώ ακτιστός ναός, εγώ κρανίου τόπος κι εσύ της γης φιλή. Κι εσύ της γης το σώμα με τον ονείρον τη φιλή. Μου γλυκάνες, μου γλυκάνες το στόμα. Εγώ λιγμός, καρπός, εγώ ματέων κόπος, εγώ ακτιστός ναός, εγώ κρανίου τόπος.
Αυτό ήταν του Γιάννη Καλπούζου, έτσι. Πραγματικά είστε σπάνιοι και μοναδικοί σε αυτό. Και ακούμε μουσική, αληθινή μουσική, ποιοτική μουσική. Και φυσικά, ναι, βέβαια, θα το έλεγα οπωσδήποτε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με αυτό, θα έλεγα πολλά, θα ξεκινήσω με αυτό. Λοιπόν, πριν 6 μήνες ξεκίνησε ένα ταξίδι με την έκδοση αυτού του βιβλίου, το οποίο ταξίδι με έφερε σε σύντομο διάστημα να γνωρίζω ανθρώπους που διαφορετικά ίσως να μην τους είχα γνωρίσει ποτέ. Ανάμεσα σε αυτούς τους ανθρώπους ήταν και η Μαρίνα με τον Σπύρο, που ήταν μια αποκάλυψη, έτσι, μια πολύ μεγάλη χαρά που γνωριστήκαμε. Δηλαδή, όταν συναντηθήκαμε μαζί και οι τρεις, νομίζω ότι, να σας πω πώς ένιωσα, σαν τα πνεύματά μας να βγήκανε από το σώμα μας και να επικοινωνούσαν απευθείας μεταξύ τους. Ναι, παίξαμε ωραία μεταξύ. Είχα μια τέτοια αίσθηση. Και επίσης να πω ότι τα τραγούδια που ακούσαμε δεν ήταν τυχαία, αλλά συνδέονταν με τις ιστορίες. Καλά, αυτό πάλι που το πάτε. Κάνετε speed reading, πάρα πολύ γρήγορο. Ναι, και ακόμα και οι στίχοι των τραγουδιών που μας είπατε έχουν κάποιες αναφορές που ταιριάζουν πάρα πολύ στα νοήματα του βιβλίου. Λοιπόν, θέλω καταρχάς να εκφράσω έτσι τη συγκίνηση, την ευγνωμοσύνη μου προς όλους εσάς που είστε εδώ, γιατί πιστεύω ότι στην εποχή μας το να αφιερώνει κανείς 2 ώρες για να παρίσταται στην παρουσίαση ενός βιβλίου είναι κάτι πολύ σημαντικό. Ελπίζω να μπορέσω να σας το ανταποδώσω με όσα τυχόν ελπίζω να αποκομίσετε διαβάζοντας αυτό το βιβλίο. Και θέλω ιδιαίτερα να ευχαριστήσω καταρχάς το Δήμαρχο της Νέας Σμύρνης για την αποδοχή του αιτήματος. Ιδιαίτερες ευχαριστίες για τους αντιδημάρχους που έχουμε μαζί μας, την κυρία Μαριαλένα Αγγελίδου, αντιδήμαρχο νομικών υποθέσεων, και πρώην συνάδελφό μου. Νιώθω πολύ κοντά, πνευματικά. Ναι, όποτε θέλετε. Θέλετε τώρα, μετά, όποτε θέλετε. Πότε θέλετε. Να μην σας διακόψω στο τέλος. Στο τέλος, ναι, βεβαίως, ναι, ωραία. Την κυρία Νόρα Γαλανοπούλου, εντεταλμένη δημοτική σύμβουλο σε θέματα περιβάλλοντος. Τον κύριο Δημήτρη Φερεντίνο, αντιδήμαρχο ανάπτυξης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον άνθρωπο που έτρεξε και φρόντισε για όλα εδώ πέρα, τον Λάζαρο Κικίδη, ο οποίος είναι εντεταλμένος δημοτικός σύμβουλος για τη βιβλιοθήκη. Λοιπόν, και είναι ο άνθρωπος που φρόντισε εδώ τα πάντα. Την κυρία Λευκή. Ναι, καλά, έπεται. Δεν θα αναφέρω την κυρία Λευκή. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είναι μαζί μας ο κύριος Αθανάσιος Δαβέτας, που είναι ο πρόεδρος του Κύκλου Ελλήνων Λογοτεχνών Δικαστών. Βλέπετε, δεν είμαι ο πρώτος δικαστής που αποφάσισα να γράψω λογοτεχνία. Έχουν προηγηθεί άλλοι και στα βήματά τους και εγώ πατάω και συνεχίζω. Να είστε καλά. Κύριε Πρόεδρε, είναι πολύ μεγάλη μου τιμή. Και φυσικά σήμερα θα μου δώσει και το βιβλίο του. Έτσι, έχουμε κανονίσει και αυτό. Το οποίο θα είναι το πρώτο πράγμα που θα διαβάσω από σήμερα κιόλας. Λοιπόν, είναι μαζί μας ο τέος πρέσβης της Ελλάδος στη Γεωργία, ο κύριος Δημήτριος Τρανός. Ευχαριστούμε θερμότατα. Είναι μαζί μας κυρία Σοφία Παυλάκου. Είναι κάπου εκεί πίσω. Ναι, ωραία. Κυρία Σοφία Παυλάκου είναι η πρόεδρος της Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιά, ενός σωματείου, έτσι ζεστό χειροκρότημα, ενός σωματείου, το οποίο έχει καταφέρει να παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στην πνευματική ζωή του Πειραιά, και έτσι αποδεικνύεται ότι όταν τα χέρια που κρατάνε το τιμόνι είναι δυνατά, έτσι, και η ομάδα πάει καλά και το καράβι πάει εκεί που πρέπει. Είναι μαζί μας η κυρία Ντίνα Αναστασιάδου, η οποία ασχολείται ιδιαίτερα με θέματα ιαπωνικού πολιτισμού. Θέλετε να πείτε εσείς μήπως? Ναι. Μάθαινα ιαπωνικά στο διάστημα που ήμουν φοιτήτρια. Πήρα υποτροφία από την κυβέρνηση της Ιαπωνίας. Έχω κάνει μεταπτυχιακό Ιαπωνική ιστορία της τέχνης. Έχω ζήσει κάπου 9 χρόνια στην Ιαπωνία. Συνεργάζομαι με την πρεσβεία της Ιαπωνίας προσπαθώντας να κάνω
ιαπωνικού πολιτισμού γνωστές στην Ελλάδα. Και επίσης έχω και μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο της Καλκούτα, συγκεκριμένα στο Πανεπιστήμιο που δημιούργησε ο Ραβιντρανάθ Ταγκόρ, ο εθνικός ποιητής της Ινδίας. Και από ό,τι ξέρω, σας έχει τιμήσει και βραβεύσει και το Ιαπωνικό κράτος. Έχει τιμήσει το Υπουργείο Έτσι. Εξωτερικών της Ναι, ναι. Ιαπωνίας, γιατί με το έργο μου συμβάλλω στην κατανόηση του Ιαπωνικού πολιτισμού και του ελληνικού πολιτισμού αντίστοιχα στην Ιαπωνία. Και μας έχει τη χάνει να έχω και μια φίλη Ιαπωνέζα. Τώρα το έρχομαι εκεί. Έρχομαι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί εγώ είμαι λάτρης του Ιαπωνικού πολιτισμού. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και άλλοι εδώ. Εγώ είχα προσπαθήσει έτσι να μάθω και Ιαπωνικά, που είναι από τις πιο δύσκολες γλώσσες που υπάρχουν. Κύριε Πρόεδρε, ήταν μια φάση γύρω στο 2016 που ξεκινήσανε μια αποχή δικηγόροι. Και είχε κρατήσει 6-8 μήνες αυτή η αποχή. Και εκεί προέκυψε ελεύθερος χρόνος. Και λέω τι να κάνω, είχα ένα όνειρο και ξεκίνησα να μαθαίνω Ιαπωνικά. Μετά όμως σταμάτησε η αποχή και σταμάτησε και τα Ιαπωνικά. Λοιπόν, έχουμε όμως μαζί μας μία φίλη μας από την Ιαπωνία. Την κυρία Σονόκο Φούτζι. Τη χαίρομαι πάρα πολύ. Κονμπανβά, κάτσε να μάστε. Και μιλάει και πολύ καλά ελληνικά. Μα είναι φοβερό γιατί όταν οι Ιάπωνες μαθαίνουν ελληνικά ή οι Έλληνες Ιαπωνικά, δηλαδή είναι ό,τι πιο δύσκολη επιλογή μπορείς να κάνεις. Είναι από τις πιο δύσκολες γλώσσες, έτσι. Γνωριστήκαμε τυχαία πριν από 45 χρόνια, το 1980, στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο της Αθήνας, όταν είχε πάει να αγοράσει κάτι σαν δώρο γιατί λατρεύει τον ελληνικό πολιτισμό γενικότερα, τον οποίο τον έχει γνωρίσει μέσα από τα σχολεία της Ιαπωνίας, όπου αφιερώνουν ένα μεγάλο κομμάτι που αφορά τον δυτικό κόσμο, είναι αφιερωμένο στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Έτσι ξεκίνησε η αγάπη της για την Ελλάδα, βλέποντας την Ακρόπολη, βλέποντας τα αρχαία ελληνικά γλυπτά. Αυτή τη στιγμή είναι συγκινημένη, αν το καταλάβατε, της ήρθαν και δάκρυα στα μάτια. Και από την πρώτη στιγμή που γνωριστήκαμε, της είπα: εσύ θα μου μάθεις Ιαπωνικά και εγώ θα σου μάθω ελληνικά. Γι' αυτό και όπου πάμε, είτε είμαστε στην Ιαπωνία είτε είμαστε στην Ελλάδα, μιλάμε για την αντίθετη γλώσσα. Κάποιοι μας κοιτούν με περιέργεια, αλλά η μία όμως συμπληρώνει με τις γνώσεις της την άλλη. Σωστά. Τέλεια. Θέλω επ' αυτού δύο πραγματάκια μόνο να πω. Το ένα είναι ότι η κυρία Σονόκο Φούτζι μου έφερε ένα δωράκι. Μου επιτρέπετε να δείξω το δώρο που μου φέρατε? Ναι. Λοιπόν, να δείξουμε. Κοιτάξτε εδώ, αυτό τι πουλί είναι? Ιαπωνικό σύμβολο ειρήνης και αγάπης για την Ιαπωνία. Είναι το πιο συνηθισμένο πράγμα που φτιάχνουν ορigami οι Ιαπωνέζοι. Έτσι. Ποιο άλλο να δείξουμε? Ναι. Έχει πολλά σχέδια εδώ.
Εγώ θα μπορούσα να μιλάω πολύ ώρα για την Ιαπωνία, δεν θα το κάνω σήμερα, μπορεί να έχουμε άλλη ευκαιρία να τα πούμε. Απλώς το μόνο που θέλω να πω είναι ότι οι Ιάπωνες απλά πράγματα της ζωής τα κάνουν με τρόπο έντεχνο. Δηλαδή, το πώς θα πιούνε το τσάι τους, το πώς θα φτιάξουν τον κήπο τους, το πώς θα βάλουν τα λουλούδια στην αμφοδέσμη, το τι μπορούν να κάνουν με ένα χαρτί. Τα πάντα έχουν μια τέχνη. Και θα ήθελα επ' αυτού να διαβάσετε το βιβλίο του Καζαντζάκη, το ταξιδιωτικό, που πηγαίνει στην Κίνα και στην Ιαπωνία, γύρω στο 30 τόσο νομίζω είχε πάει, λίγο πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και μάλιστα είναι πολύ ενδιαφέρον και το πόσο διαφορετική κατάσταση βρήκε μεταξύ Κίνας και Ιαπωνίας. Για μας το μυαλό μας μπορεί να είναι κάτι παρόμοιο, δεν είχε καμία σχέση, έτσι. Και ο Καζαντζάκης εκφράζει τον τεράστιο θαυμασμό του για αυτά που είδε στην Ιαπωνία και τον όχι και τόσο μεγάλο θαυμασμό, γιατί η Κίνα ήταν σε πολύ δύσκολη κατάσταση τότε. Και εντελώς τυχαία, έχουμε μια Ιαπωνέζα φίλη εδώ, εντελώς τυχαία σήμερα μου στείλανε ένα αστείο που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Στην Ιαπωνία, λέει, φτιάξανε ένα ρομπότ αστυνομικό, το οποίο μέσα σε 15 λεπτά έπιασε 4 κλέφτες. Το φέρανε μετά αυτό το ρομπότ στην Ελλάδα και σε 15 λεπτά κλέψανε το ρομπότ. Είναι μεγάλη μας τιμή που είστε εδώ. Μεγάλη μας τιμή. Αγαπάμε την Ιαπωνία πάρα πολύ. Και τα χαϊκού, η τέχνη των χαϊκού πολύ μεγάλη. Η φίλη μου η Αλεξάνδρα Κερασαρίδη, μια Ελληνίδα, έτσι, γράφει χαϊκού πολύ ωραία. Και άλλοι Έλληνες έτσι, προσπαθούν να γράψουν χαϊκού. Ναι. Είναι τέχνη φοβερή. Θέλω να πω κάτι πρωτοδείγμα. Θέλετε τώρα ή να... Όποτε ναι, γιατί ναι, όποτε θέλετε τώρα. Καλησπέρα, λέγομαι Δημήτρης Φεραντίνος. Μπαίνοντας αγόρασα το βιβλίο και πήγα πίσω, γιατί ήταν και μένα τις θέσεις και διάβασα, κύριε Δήμο, το πρώτο διήγημα. Προλάβατε και το διαβάσατε. Ναι. Στις 2 πρώτες παραγράφους σε βάζει το θέμα και πρέπει να πας στην επόμενη. Κυρία Τόνια, δεν κλέβεται ο ένας τις λέξεις των άλλων. Οι λέξεις μας είναι παιδιά πολλών ανθρώπων. Το είπε πάλι ο Σεφέτης, γι' αυτό το λέω. Οπότε χρειάζεται αυτό. Κύριε Δήμο, χρησιμοποιείτε πάρα πολλά ρήματα, γι' αυτό δίνει ενέργεια στο λόγο. Ναι. Αυτό δεν μου το έχουν ξαναπεί. Ναι, έτσι πρέπει. Φορά μου το λέμε. Λοιπόν, και έχετε τέλειους κειμενικούς δείχτες που συνδέουν τις προτάσεις, τις λέξεις και όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, αυτό είναι φιλολογική, παρότι είμαι της μαθηματικής. Τι έχετε σπουδάσει? Εγώ είμαι δάσκαλος, επί 4 δεκαετίες περίπου, εδώ στην Νέα Σμύρνη. Έχω κάνει και διοικητική θέση, έχω διδάξει ειδική αγωγή 20 χρόνια. Οι πρώτες μου σπουδές ήταν μηχανολόγος μηχανικός, αλλά μετά πήρασα στο δασκαλίκι. Και το λειτουργήσα όπως και ο Λάζαρος εδώ, περίπου 4 δεκαετίες. Λοιπόν, εύχομαι καλή περιπέτεια θετική. Ευχαριστώ για τις παρατηρήσεις που δεν μου τις είχαν ξανακάνει, ούτε εγώ τα είχα συνειδητοποιήσει. Αυτό μετά. Ναι, άρα δίνει ενέργεια. Σωστά. Εννοείς όταν βάζεις πολλά ουσιαστικά και πολλά επίθετα γίνεται πιο ποιητικό, πιο στατικό. Ενώ το ρήμα δίνει αυτή τη δραστηριότητα. Ποιος είχε πει? Θέλετε τώρα, όποτε θέλετε, για να συνεχίσω μετά, ναι. Θέλετε μιας και... Όποτε θέλετε. Είμαι πραγματικά ευτυχισμένη που είμαι ανάμεσά σας σε αυτή την ξεχωριστή βραδιά, στο όμορφο κτίριο της Δημοτικής μας Βιβλιοθήκης, που με μόχθο το έχουμε αναπαλαιώσει, προκειμένου να προσφέρουμε πολιτισμό στην πόλη μας και στους ανθρώπους. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη από τους συναδέλφους και από το σπουδαίο έργο του φίλου μας του Δήμου του Χρυσού, διότι και εγώ διετέλεσα δικαστής εφέτης στα ίδια δικαστήρια. Γνωρίζω λοιπόν το μόχθο του Έλληνα δικαστή σε μέρες δύσκολες και προηγούμενες και σύγχρονες και σας συγχαίρω γιατί έχετε την ευαισθησία να προσφέρετε πολιτισμό, να καταθέτετε τις πτυχές της ψυχής σας αντλώντας από όλες τις πηγές της σκέψης σας, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να είστε γεροί να συνεχίσετε
να προσφέρετε πολιτισμό σε όλο τον κόσμο και να αναιρεθεί από τον κόσμο η σκέψη ότι ο δικαστής είναι στιγνός, έχει ένα δικανικό λόγο αυστηρό και είναι μόνο γι' αυτό. Οι δικαστές έχουν ψυχή να καταθέσουν, μπορούν να προσφέρουν πάρα πολλά στην πατρίδα μας, στο χώρο μας, στη λογοτεχνία, και ήθελα να σας πω ότι εγώ, πέρα του ότι υπηρετώ τις νομικές υποθέσεις του Δήμου Νέας Σμύρνης, ασχολούμαι με τις δημοτικές χοροδίες. Είναι ένα κομμάτι που με εκφράζει και καταλαβαίνω τι σημαίνει κατάθεση ψυχής για τον πολιτισμό. Δικαιοσύνη χωρίς πολιτισμό δεν υπάρχει και πολιτισμός χωρίς δικαιοσύνη. Να είστε γεροί, να συνεχίσετε, καλοτάξιδο το βιβλίο και θερμά συγχαρητήρια για αυτή την εξαιρετική βραδιά σε όλους τους συντελεστές. Σε αυτό το διήγημα είναι πολύ ωραία που συνδέεται χωροχρονικά και δηλαδή το αφιερώνεται στο Μονέ. Γιατί ο Μονές έχει τα νούφαρα και στο τέλος έχουμε το βάλτο που πέφτει μέσα. Ναι. Η έμπνευση ήταν ο Μονέ, γιατί ξέρετε, συνήθως για να γεννηθεί μια ιδέα για ένα διήγημα, χρειάζεται στο μυαλό σου να υπάρξει μια δυνατή εικόνα, μια φράση, κάτι δυνατό. Για μένα αυτό το δυνατό ήταν όταν διάβασα ότι ο Μονέ πράγματι είχε μια λιμνούλα με μια Ιαπωνέζικη γεφυρούλα, με λουλούδια κτλ. Και έμπαινε μέσα στη βάρκα του, πήγαινε μέσα στη μέση της λίμνης και τη βάρκα την είχε κάνει ατελιέ. Γι' αυτό το λέω η βάρκα ατελιέ. Και πήγαινε και ζωγράφιζε μέσα στη μέση της λίμνης. Αυτό σαν εικόνα κόλλησε στο μυαλό μου και από εκεί ξεκίνησε να γράφεται ιστορία. Θέλω να πω και στην κυρία Αγγελίδου ότι είναι πολύ τυχερός ο Δήμος Νέας Σμύρνης που έχει εσάς, ειδικά και για τα νομικά θέματα. Γιατί τυχαίνει να έχω μιλήσει με ανθρώπους από άλλους δήμους οι οποίοι δεν μπορούν να χειριστούν τα νομικά θέματά τους. Με αποτέλεσμα το βλέπουμε και εμείς, κύριε Πρόεδρε, στο δικαστήριο μετά, που δεν μας έρχονται ούτε καν έτσι σοβαρές απόψεις στις υποθέσεις. Οπότε μάλλον είναι πολύ τυχερός ο Δήμος Νέας Σμύρνης να έχει πρώην δικαστικό σε αυτή τη θέση. Συγχαρητήρια. Δώσω το λόγο και στον αγαπητό μας Πρόεδρο. Λοιπόν, συγκινήθηκα σήμερα να δώσω τα συγχαρητήρια μου σε όλους τους συντελεστές αυτής της όμορφης εκδήλωσης. Περισσότερο θέλω να συγχαρώ το τιμόμενο πρόσωπο, βέβαια, το αγαπητό μας φίλο, συνάδελφο, το Δήμο το Χρυσό, που συνδυάζει αρμονικά τη νομική σκέψη και τη διάκριση στο επάγγελμά μας με την καλλιέργεια του λόγου. Το διάβασα το βιβλίο, το ρούφηξα μέχρι το τέλος, με συνεπήρε, με έβαλε σε μια άλλη διάσταση, έναν άλλο κόσμο, ονειρικό, παραμυθένιο. Τα φιλοσοφικά συμπεράσματα εναπόκειται στον καθένα, μπορεί να είναι διαφορετικά, αφήνει πολλές ερμηνείες ανοιχτές και πιστεύω ότι θα συζητηθεί πολύ. Θέλω να περάσω λίγο και στους σχολιαστές των κειμένων και, και για τους τρεις συγχαρητήρια. Είπατε τόσο ωραία και εύστοχα πράγματα. Οι συνάδελφοι με εξέπληξαν με τις γνώσεις και το βάθος που έχουν και λαμβάνοντας υπόψη και την νεαρή τους ηλικία. Και βέβαια το μόχθο που απαιτεί το επάγγελμα. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία, επαγγελματική βέβαια, αλλά και στην καλλιέργεια όλων των υπόλοιπων ενδιαφερόντων σας, που είναι πολύ σημαντικά. Καταλήγοντας, θα ήθελα να πω ότι για μένα το δαχτυλίδι, αυτή η παραβολή, είναι λίγο απεσιόδοξη. Με ποια έννοια? Ότι ο μόνος αθώος από αυτή τη σειρά των ανθρώπων που είχαν ικτρό τέλος ήταν ο πρώτος, ο ποιητής. Αυτός ονειρεύτηκε έναν άλλο κόσμο, να ξεφύγει από εκεί. Και δεν μπόρεσε. Ο Χρυσοχώος είναι ο φύλακας μιας κόλασης. Μέσα από το δαχτυλίδι κρατάει τους κολλασμένους ισόβια φυλακισμένους εκεί. Ο ποιητής απέτυχε, ο αθώος. Αλλά ας μην αφήσουμε την ελπίδα
ότι η ποίηση κάποια στιγμή θα απελευθερώσει σε αυτόν τον κόσμο, σε ένα βαθμό, οποιονδήποτε. Σας το εύχομαι. Και πρώτα απ' όλα στον φίλο μας, το Δήμο. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Να πω, κύριε Πρόεδρε, ότι καταρχάς να συμπληρώσω στο θέμα των σχολιαστών ότι έχω συναδέλφους δικαστές και η Τόνια Λαλούση, είπα απλά ότι είναι συγγραφέας γιατί έχει τόσο πολλές ιδιότητες που δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Εργάζεται και σε εισαγγελία εφετών του Πειραιά. Καταλάβατε. Ήρθε σε εμάς το πρώτο το δικαστήριο σαν εκπαιδευόμενη και μας την έκλεψε η εισαγγελία εφετών. Μας την πήρανε. Τι να κάνουμε όμως. Και είναι και βιολόγος που συνεχίζει μάλιστα τις σπουδές της. Οπότε πολλές σημαντικές ιδιότητες. Οπότε είμαστε όλοι του δικαστικού χώρου εδώ. Όλοι. Για όλα. Τα δε σχόλιά σας ήταν συναρπαστικά. Συναρπαστικά πραγματικά. Τα κρατάω και είναι αυτό που συμβαίνει, ότι μέσα σε 6 μήνες μόνο μιλάω με ανθρώπους και ο καθένας μου λέει εντελώς διαφορετικά πράγματα. Ο καθένας κάτι άλλο σκέφτεται με βάση αυτά που διαβάζει. Και αυτό τελικά είναι που θέλω και εγώ να κάνω έτσι, με αυτό το βιβλίο. Σε ένα στίχο, όπως τον τραγουδούσε η Μαρίνα, που είχε τη λέξη οδηγητής, έτσι και γύρισε και με κοίταξε. Λοιπόν, ναι, εγώ νιώθω οδηγητής με αυτό το βιβλίο, αλλά τι είδους οδηγητής? Εγώ δεν θέλω να οδηγήσω κανέναν σε καμία συγκεκριμένη άποψη και θέση. Εγώ δεν θέλω κανείς να νομίζει ότι θα διαβάσει το δικό μου βιβλίο και θα βρει το νόημα της ζωής ή ας πούμε, ή ότι θα προσπαθήσω εγώ να του χειραγωγήσω τη σκέψη να τον πάω κάπου. Εγώ προσπαθώ να θέσω ερωτήματα. Για μένα είναι πιο σημαντικά τα ερωτήματα παρά οι απαντήσεις. Γιατί αν δεν έχεις τα σωστά ερωτήματα, δεν θα καταλήξεις ποτέ σε καμία σωστή απάντηση. Και επειδή και τις απαντήσεις πρέπει ο καθένας να τις αναζητήσει μέσα του. Και έτσι θεωρώ ότι η δουλειά του συγγραφέα είναι να θέτει τα ζητήματα. Και αυτό κάνω. Οπότε είμαι οδηγητής, Μαρίνα, με την έννοια ότι οδηγώ σε αυτά που θεωρώ σημαντικά ζητήματα. Και νομίζω ότι σε κάθε ιστορία υπάρχει και ένα σημαντικό ζήτημα που αναδεικνύεται. Δηλαδή, εγώ γράφω τις ιστορίες με μια πολύ απλή γλώσσα για να μπορούν όλοι να την προσεγγίσουν. Η γλώσσα να είναι εργαλείο επικοινωνίας και όχι εμπόδιο επικοινωνίας. Προσπαθώ οι ιστορίες να είναι συναρπαστικές. Να έχουν αγωνία, να θες να πας παρακάτω, να ευχαριστιέσαι το διάβασμα. Για μένα δεν νοείται στη λογοτεχνία να μην ευχαριστιέσαι το διάβασμα. Ταυτόχρονα όμως, γράφοντας έτσι αυτές τις ιστορίες με έναν τρόπο όσο πιο συναρπαστικό μπορούσα, αυτό που υπήρχε μέσα μου ήταν ένας δικός μου προβληματισμός που τον έβγαζα μέσα από την ιστορία. Θα διαβάσετε, ας πούμε, το Διαμάντι, που για μένα είναι ίσως ό,τι πιο αντιπροσωπευτικό για τη δική μου κοσμοθεωρία, όπου ένας άνθρωπος βρίσκει το πιο πολύτιμο αντικείμενο του κόσμου, θεωρητικά θα έπρεπε αυτό να του δώσει δύναμη, ευτυχία, τα πάντα. Και αποδεικνύεται ότι δεν είναι έτσι. Οπότε αρχίζουμε να σκεφτόμαστε τι είναι τελικά το πολύτιμο στη ζωή. Είναι αυτό που φαίνεται? Θέλει λίγο ψάξιμο, δεν είναι τόσο αυτονόητο. Θέλω να συνεχίσω με τις ευχαριστίες, τις άφησα στη μέση. Δεν πειράζει, πάμε τώρα έτσι αυθόρμητα. Ευχαριστώ πολύ. Έγινε, γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, για τη Μαρίνα και τον Σπύρο ήδη αναφέρθηκα. Κάναμε και διάφορες συζητήσεις και έχω την αίσθηση ότι και στο μέλλον ίσως να κάνουμε πράγματα που θα εκπλήξουν. Έχουμε να πούμε πολλά, έτσι. Κάτι καριάτιδες μας περιμένουν εκεί στις καριές Λακωνίας. Θα τα δούμε. Λοιπόν, η κυρία Λευκή πού είναι? Λοιπόν, η κυρία Λευκή είναι ο mastermind, εδώ οργανωτικός νους, έκανε τα πάντα, έτρεξε τα πάντα. Την κυρία Λευκή την ξέρω από πριν γεννηθώ. Παιδικοί φίλοι, τόσο φίλοι και τόσο στενοί που είμαστε πιο συγγενείς και από συγγενείς. Κυρία Λευκή, εντάξει, τι να πω, συγκινημένος να πω, εντάξει, κάνατε τα πάντα για τη σημερινή εκδήλωση. Ένα πολύ ζεστό και τεράστιο χειροκρότημα για την κυρία Λευκή. Από τους πιο δυνατούς ανθρώπους που ξέρω, από τους πιο αισιόδοξους ανθρώπους που ξέρω, μακάρι να ήταν έτσι όλοι οι άνθρωποι, σαν την κυρία Λευκή. Σαν την κυρία Λευκή να ήταν όλοι οι άνθρωποι, πραγματικά. Να μην σταματάμε πουθενά, να μην απογοητευόμαστε από τίποτα, να έχουμε δύναμη μέσα μας. Κυρία Ντίνα Ματζουράνη, που είναι εδώ, εννοείται φίλη μας, βοήθησε πάρα πολύ σε όλα τα θέματα. Μέχρι και τώρα πριν από λίγο μου λέγε διάφορα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, μέσα από την καρδιά μου. Τώρα εδώ είναι τόσοι φίλοι, τόσοι συμμαθητές, τόσοι συνάδελφοι. Είναι εδώ ο σούπερ κολλητός μου παλιός συμμαθητής φίλος, ο Γιώργος ο Τριανταφυλάκης. Πού είναι? Ο Γιωργάρας, εδώ. Με τον Γιώργο αδέρφια, από ένα σημείο και μετά θεωρείσαι αδερφός, έτσι.
Λοιπόν, εδώ ο Φώτης ο Γκίζας, όποιος το ξέρει από τον Πειραιά, έχει το καλύτερο, να πω ότι έχει στον Πειραιά, το καλύτερο οβελιστήριο του Πειραιά. Όποιος δεν το ξέρει, δίπλα στο εμπορικό επιμελητήριο. Λοιπόν, μια απόλυτη εμπειρία. Εκεί δεν πας. Εντάξει, φυσικά κάνει το καλύτερο μπιφτέκι, το καλύτερο σηκωτάκι κτλ. Εκεί πας για το Φώτη όμως. Πας για το Φώτη, για να δεις το Φώτη πας εκεί. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τη σύζυγό του. Λοιπόν, ο παλιός μου, ο Μάνος ο Φτούλης, ο παλιός μου συμμαθητής από το Δημοτικό, δεν ξέρω, κάπου εδώ θα είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχα πολύ καιρό να το δω. Τα ξαδέρφια μας, ο Γιώργος και η Ρούλα είναι εδώ. Α, Μάνο, εκεί είσαι. Γεια. Τα ξαδέρφια μας εδώ που φύγανε. Ο κύριος Βεντούρης, κάπου εδώ τον είδα, επίσης φίλος. Λοιπόν, τώρα τι να πω για το πάνελ. Νομίζω, εντάξει, το είδατε πώς μιλήσαν αυτοί οι άνθρωποι. Θέλω να σας πω κάτι τώρα για το πόσο πολύ χαίρομαι για αυτό το πάνελ. Θα μπορούσε αυτό το πάνελ να έχει ένα φιλόλογο, ένα κριτικό τέχνης και έναν πολιτικό, έτσι, από τους πολλούς που γενικώς ξέρουμε, τέλος πάντων. Ξέρουμε μερικούς. Λοιπόν, για μένα δεν με ενδιαφέρει αυτό. Αυτό το πάνελ έχει συγκεκριμένους 4 ανθρώπους που νιώθω ότι με αγαπάνε, που εγώ τους αγαπάω τρελά και βαθιά και είναι και από τους πιο καλλιεργημένους ανθρώπους που έχω γνωρίσει ποτέ μου. Τώρα, κανονικά θα μπορούσα να αρχίσω να σχολιάζω το καθένα χωριστά. Θα έπρεπε να γράψω ένα βιβλίο 800 σελίδων για τον καθένα, αλλά δεν προλαβαίνω. Δηλαδή, κάθεσαι, μιλάς, ας πούμε, με τη Μαντό και σου έχει κάτι γνώσεις από διαφορετικούς τομείς. Εκεί που σου λέει για τη ζωγραφική του Παρθένη, ξέρει και στίχους από heavy metal συγκροτήματα και λέω, μα είναι δυνατόν? Δηλαδή, πότε τα κάνει όλα αυτά? Δηλαδή, μιλάς με τον Αχιλλέα, τι να πω, οι γνώσεις του δεν έχουν σχέση με το επίπεδο των δικαστών. Είναι σε άλλο επίπεδο. Οι γνώσεις ιστορίας, λογοτεχνίας και γενικότερες. Εδώ μιλάς με την Τόνια, σε ηλικία 30 χρονών, έχει κάνει τα πάντα και λέω, εγώ με 50, τι μπιπ κάνω τόσα χρόνια? Ας πούμε, η άλλη στα 30 τα κάνει όλα. Ένας πανάξιος άνθρωπος που με δασκαλεύει κανονικά. Εντάξει. Λοιπόν, Κωνσταντίνος Κορίδης. Ένα πρωί με παίρνει τηλέφωνο ο Κωνσταντίνος ο Κορίδης και μου λέει, με αυτή τη φωνή που έχει, με αυτή, τη συγκεκριμένη, έχει πάντα αυτή τη φωνή, μου λέει, γεια σας, ήταν 11 το πρωί, είχα ξενυχτήσει, δούλευα και είχα σηκωθεί έτσι λίγο πριν. Μου λέει, ξέρετε, μας αρέσουν τα διηγήματά σας, φαίνεται ότι είστε άνθρωπος έτσι, με πολλές γνώσεις και πολλά ερεθίσματα. Και είπαμε και κάποια άλλα πράγματα. Τι να πω, δεν ξέρω αν το έχετε νιώσει, κύριε Πρόεδρε, εκείνο το πρωί για μένα άλλαξε η ζωή μου. Γιατί είναι αυτό το μεγάλο βήμα που κάνεις, που ανοίγεσαι στον κόσμο. Είναι ένα δύσκολο βήμα για κάθε άνθρωπο, το να εκδοθεί, το να βγει προς τα έξω, το να ξεπεράσεις αυτό το φράγμα, το να πεις ότι δεν τρέπομαι να μάθουν οι άλλοι τι σκέφτομαι, τι έχω μέσα μου. Και για ένα δικαστή είναι δεν ξέρω πόσες φορές πιο δύσκολο. Στον κλάδο μας υπάρχει αυτό το εμπόδιο, αυτή η προκατάληψη. Έτσι ο Κωνσταντίνος ο Κορίδης μου έδωσε αυτή τη δυνατότητα και βρέθηκα σε ένα περιβάλλον. Βλέπετε και σε λίγο τι θα γίνει σε 5 λεπτά που θα τελειώσω, θα πάμε όλοι στο μπουφέ. Λοιπόν, οπότε θα είμαι σύντομος. Λοιπόν, και βρέθηκα σε ένα εκδοτικό οίκο, ο οποίος έχει μια ομαδάρα που έφτιαξε αυτό το εξώφυλλο ο Δημήτρης Κουρκούτης. Πάντα το αναφέρω, ένα εκπληκτικό εξώφυλλο που δίνει ταυτότητα στο βιβλίο. Έτσι, νομίζω συμφωνούμε όλοι, δεν είναι? Ένα έργο τέχνης πραγματικά. Και κάτι που δεν θα το βρείτε εύκολα, θα διαβάσετε όλο το βιβλίο. Θα ήθελα κάποιος, άμα βρει έστω και ένα λάθος στο βιβλίο, να έρθει να μου το πει. Δεν θα βρείτε τίποτα. Καταπληκτική επιμέλεια και φροντίδα. Φοβερή ποιότητα. Αυτές είναι οι εκδόσεις Ιολκός. Λοιπόν, συγχαρητήρια λοιπόν. Θα έχουμε ωραία συνεργασία, έχουμε να κάνουμε πολλά πράγματα μαζί. Κωνσταντίνε, τώρα έμπλεξες. Δεν φεύγω. Λοιπόν, φυσικά. Δεν με αφήνετε? Εσείς δεν με αφήνετε, εγώ δεν θέλω. Λοιπόν, είναι εδώ η οικογένειά μου φυσικά, τα 5 παιδιά μου, που είναι τα πάντα, η γυναίκα μου. Εδώ ο γιος μου, φοβερός ο Γιάννης, διότι ωραία όλα αυτά που λέμε, λογοτεχνίες και όλα αυτά, αλλά η οικογένεια είναι πάνω απ' όλα. Η γυναίκα μου η Χριστίνα είναι εδώ, αλλά δεν τη βλέπω, αλλά κάπου θα είναι, που είναι. Πίσω. Εδώ, προσέχει τη μικρή μας. Λοιπόν, τι είναι σημαντικό με τη γυναίκα μου? Ότι ήταν ο πρώτος άνθρωπος που διάβαζε αυτά που έγραφα. Και είναι πολύ σημαντικό. Γιατί μου έδωσε και αυτή την όθηση που χρειάζεσαι. Στην αρχή είσαι πολύ αβέβαιος όταν γράφεις. Δεν είσαι σίγουρος αν αυτά που γράφεις είναι εντελώς ασήμαντα ή αν έχουν κάποια αξία.
Και είναι σημαντικό να έχεις έναν άνθρωπο που θα τα διαβάσει έτσι σοβαρά και που θα σου δώσει αυτή την αρχική όθηση. Οπότε στη γυναίκα που είμαι υπόχρεος, συν του ότι τα διάβαζε τόσο προσεκτικά, που εντόπιζε μερικές φορές και λογικά και χρονικά σφάλματα στις ιστορίες, γιατί του συγγραφέα πάνω στον ίστρο του ξεφεύγουν αυτά. Γι' αυτό πρέπει και ένα άλλο μάτι να τα διαβάζει. Οπότε μια φορά το διαβάζει, ας πούμε, μια ιστορία μου Χριστίνα και μου λέει: καλά, τι γράφεις εδώ, τι πήγε εκεί και ήταν βράδυ, αφού είχε αλλάξει η μέρα. Λέω: τι έκανα, λέω. Καλά που μου το πες. Οπότε, αν έχεις τέτοια σύζυγο. Λοιπόν. Είναι εδώ ο αδερφός μου, ο οποίος έχει φέρει και όλη την ομάδα του Μαραθώνιου. Γιώργο, λέω για την ομάδα του Μαραθώνιου. Εδώ όλη η ομαδάρα, μια φοβερή ομάδα, ο Γιώργος με τους φίλους του που τρέχουνε. Θέλεις να πεις ποιος ήταν ο επόμενος μαραθώνιος που θα πάτε? Ποιος γελάει? Μπράβο στο Γιώργο και στην την ομαδάρα, διότι ολονών η ζωή μας είναι μαραθώνιος, αλλά εδώ είναι στα αλήθεια. Λοιπόν, και φυσικά, σχεδόν τα πάντα οφείλονται στη μαμά μου. Τι να λέμε τώρα. Εδώ. Που ντρέπεται και δεν σηκώνεται το χέρι της να τη δούμε ποια είναι. Διότι μας μεγάλωσε με αγάπη, με επικοινωνία. Και ακριβώς όπως έπρεπε για να γίνουμε σωστοί άνθρωποι. Μαζί με τον μπαμπά μου φυσικά, αλλά να σας πω ένα μυστικό, ο αρχηγός ήταν η μαμά, έτσι. Κάνε το κουμάντο. Όπως νομίζω συνήθως συμβαίνει. Έτσι είναι. Οπότε στη μαμά οφείλονται τα πάντα. Λοιπόν, εντάξει, δεν θα έχει περάσει και η ώρα, δεν θα πω πολλά για το βιβλίο. Θα πω μόνο ότι για μένα αυτή η παρουσίαση ήταν πολύ ιδιαίτερη γιατί έγινε στη Νέα Σμύρνη. Αυτός είναι ο τόπος που γεννήθηκα, που μεγάλωσα. Εδώ έκανα τα πρώτα μου βήματα. Αυτά τα βήματα γίνανε χιλιόμετρα και αυτά τα πολλά χιλιόμετρα με φτάσανε στο 2024 να μπορέσω να εκδώσω αυτό το βιβλίο. Έτσι. Και η Νέα Σμύρνη ήταν και ο τόπος για μένα που πάντα επέστρεφα μετά από κάθε ερημιά. Γιατί, ας πούμε, πρώτη φορά έφυγα να πάω ως ερημίτη στη Γερμανία. Πήγα να σπουδάσω στη Γερμανία, κύριε Πρόεδρε και κύριε Αγγελίδου, με μια βαλίτσα στο χέρι, χωρίς να έχω κλείσει ξενοδοχείο, χωρίς να μιλάω καλά γερμανικά, χωρίς να ξέρω κανένα. Δεν ήξερα καν αν θα με δεχτούν στο πανεπιστήμιο, για το θέμα της γλώσσας. Δεν είχα πιστωτική κάρτα, δεν υπήρχαν κινητά τηλέφωνα. Πολύ δύσκολη κατάσταση. Ένιωσα ότι είμαι ερημίτης εκεί πέρα. Και έμεινα αρκετά με τον εαυτό μου, διάβασα πάρα πολλά βιβλία. Χρειάζονται τέτοιες φάσεις στη ζωή ενός ανθρώπου. Στην επιστροφή από την ερημιά με περίμενε φυσικά η Νέα Σμύρνη, η ζεστή αγκαλιά της Νέας Σμύρνης. Επόμενη ερημιά ήταν ο στρατός. Στο στρατό πήγα σε 2 ερημιές. Η μία ήταν στην Κρήτη και η άλλη στη Μυτιλήνη. Στη Μυτιλήνη ήμουνα στα Βατερά. Ξέρει κανείς τα Βατερά στη Μυτιλήνη? Τα ξέρετε? Α, έχουμε την κυρία Στέλλα που είναι από τη Μυτιλήνη. Πολύ καλή μας φίλη, κυρία Στέλλα. Είναι ωραία παραλία τα Βατερά, όπου μαζεύει τουρισμό για 1 μήνα τον Αύγουστο. Όλο τον υπόλοιπο χρόνο σε αυτό τον οικισμό μένουν 30 άτομα. Αλλά σας καλώ να φανταστείτε πώς είναι να κοιμάσαι στο κρεβάτι σου το βράδυ και να ακούς το κύμα της θάλασσας σαν να είναι δίπλα σου, με τη θάλασσα στα 60 μέτρα. Έτσι, τέτοιες ερημίες χρειάζονται. Και επειδή αναφέρθηκε και σε παραβολές ο Αχιλλέας, έτσι να το γυρίσω και λίγο στο θρησκευτικό, η ιστορία του Χριστού. Πάντα με εντυπωσίαζε κάτι από μικρός. Ο Χριστός ότι δεν ξεκίνησε κατευθείαν να κάνει όλα αυτά που έκανε. Πρώτα πήγε στην έρημο. Πρώτα πήγε στην έρημο πριν ξεκινήσει να κάνει τα θαυμαστά που έκανε. Και πήγε εκεί και δοκιμάστηκε και δοκίμασε τον εαυτό του. Είναι και αυτό κάτι που μου δίνει έμπνευση. Νομίζω ότι ο καθένας μας πρέπει να δοκιμάζει τον εαυτό του, να μην φοβάται να αναμετράται με τα μεγάλα ζητήματα. Ο Έριχ Φρόμ μιλούσε για το φόβο μπροστά στην ελευθερία. Και εννοούσε ακριβώς αυτό, να μην φοβόμαστε, να έχουμε ελεύθερη σκέψη, να σκεφτόμαστε τα πιο σοβαρά, τα πιο μεγάλα ζητήματα, να παίρνουμε αποφάσεις και να δεχόμαστε την ευθύνη. Έχετε όρεξη να σας διαβάσω 2 λεπτά ένα απόσπασμα ή θέλετε τι θέλετε, ή να κλείσω τώρα? Έχετε όρεξη για 2 λεπτά διάβασμα? Λοιπόν, επειδή κάποιος μου είπε ότι δεν έχεις γυναίκες πρωταγωνιστές στο βιβλίο, ότι είναι όλοι άντρες. Και λέω, κάτσε ρε εσύ, δεν το είδες καλά. Εντάξει, είναι κάτι άντρες που όλοι πεθαίνουν. Και η πιο σημαντική πρωταγωνίστρια είναι αυτή που θα σας διαβάσω τώρα.
η οποία είναι πιο σημαντική από όλο το βιβλίο. Άρα τι μου λέτε ότι δεν έχω άντρες? Και αυτό το συνδέω και με ένα ωραίο στίχο της Μαρίνας και του Σπύρου, όπως το έχουμε μελοποιήσει. Το σώμα μου αφήνω γυμνό καμβά στον έρωτα. Καμβά. Και αναφέρομαι και σε κάτι που είπε και η Μαντώ, που αναφέρθηκε στον Καζαντζάκη, που είπε αυτό το υπέροχο, ότι ο καθένας μας μπορεί να ζωγραφίσει τον παράδεισό του. Έχεις τα πινέλα, έχεις τα χρώματα, φτιάξε τον παράδεισο και μπες. Απίστευτο. Επίσης δεν το θυμόμουν αυτό, οπότε μάλλον τι να πω, ευχαριστώ ρε Μαντώ, έγραψα κάτι που μόνο ο Καζαντζάκης θα μπορούσε να έχει γράψει. Δηλαδή, εσάς τους δύο θα σας έχω πάντα μαζί. Μα βλέπεις. Λοιπόν. Ο Αχιλλέας μου λέει ότι ξέχασε να πει και για τον Ηράκλειτο, ότι είχα μια ιδέα ίδια. Παιδιά, εντάξει. Πώς το βλέπετε, κύριε Πρόεδρε, τι ακούω εδώ πέρα? Θέλετε να μιλήσουμε για φιλοσόφους και ο Πλάτωνας ξεκίνησε από τον ατομισμό για να φτάσει στην κοινωνία και εσείς το ίδιο δεν κάνετε? Λοιπόν, πάω να διαβάσω. Λοιπόν, αν έριχνε κανείς μία ματιά μέσα στο γιγάντιο δέντρο, θα έβλεπε έναν γέρο και ένα μικρό κοριτσάκι να παίζουν σκάκι. Ο γέρος ήταν τόσο μεγάλης ηλικίας που δεν θα μπορούσε κανείς να προσδιορίσει ούτε κατά προσέγγιση τα χρόνια του. Μακριά άσπρα μαλλιά και σταφυδιασμένο δέρμα, μεγάλα άσπρα φρύδια που έπεφταν μπροστά στα βαθιστόχαστα δαδουλωτά μάτια. Ο γέρος περίμενε από το κοριτσάκι να παίξει. Το κοριτσάκι ήταν μικροκαμωμένο και είχε μαλλιά κατάμαυρα. Κοίταζε σκυθροπό της κακέρα, καθώς ο γέρος της είπε «Πρέπει να παίξεις». Το κοριτσάκι τότε πετάγεται πάνω εκνευρισμένο, τα μάτια της πετάνε σπίθες και τα μαλλιά έχουν γίνει καστανά. «Αυτό το παιχνίδι μου φαίνεται πολύ βαρετό. Είναι για κάτι γέρου σαν και εσένα. Εγώ προτιμώ να ζωγραφίζω. Αυτή είναι η ευχαρίστησή μου. Και αυτό ακριβώς σκοπεύω να κάνω». Το κοριτσάκι είναι η ζωή και ο γέρος είναι ο χρόνος. Το δεύτερο όνομά του είναι θάνατος. Στη μια άκρη του σπιτικού βρίσκεται ένας μεγάλος καμβάς. Εκεί ζωγραφίζει τα εξαίσια έργα της η ζωή. Αφού ξεστόμησε τα παραπάνω λόγια, στάθηκε όρθια μπροστά στο έργο της και έπιασε την παλέτα, όπου βάλθηκε να ανακατεύει τα χρώματα. Τα μαλλιά της είχαν γίνει τώρα μισά ξανθά, μισά κόκκινα. Και όταν σήκωσε το χέρι της και άρχισε να τραβάει πινελιές, τα μαλλιά άλλαζαν συνεχώς χρώματα, με έναν τρόπο ομοιόμορφο και καταπληκτικό. Ζωή! Ακούστηκε μια φωνή απ' έξω. Η Ζωή έτρεξε στο παράθυρο. Στη ρίζα του δέντρου, 15 μέτρα παρακάτω, στεκόταν ένας όμορφος νεαρός άντρας. Φορούσε ρούχα ταπεινά. Όμως η μορφή του είχε κάτι το ποιητικό. «Θα πάμε σήμερα στους καταράκτες», φώναξε. «Κατεβαίνω», του απάντησε η Ζωή. Ύστερα γύρισε στο γέρο παππού της. «Φεύγω, παππού. Ήρθε ο έρωτας να με πάρει. Δεν θα αργήσω». «Θα σε περιμένω», είπε απλά ο γέροντας. Η Ζωή βρόντιξε με δύναμη την πόρτα, καθώς έβγαινε και γλίστρισε απαλά στον κορμό του δέντρου μέχρι την αγκαλιά του φίλου της. Ύστερα έφυγαν μαζί πιασμένοι χέρι-χέρι, πηδώντας σαν κατσικάκια ανάμεσα στα δέντρα. Καθώς ήδη ο έρωτας είχε αρχίσει να της διηγείται τις πιο τρελές ιστορίες. Όταν έμεινε μόνος, ο χρόνος παύλα θάνατος, γύρισε αργά και κοίταξε τον πίνακα. Ήταν ένας πονηρός και πολύ κακός γέρος που του άρεσε να προκαλεί φθορές στους πίνακες της ζωής, κάθε φορά που εκείνη έβγαινε για παιχνίδι. Γι' αυτό εκείνη δεν σταματούσε να ζωγραφίζει συνεχώς καινούριους πίνακες, τους οποίους βέβαια περίμενε σε λίγο η ίδια μοίρα. Η Ζωή δεν ήθελε να πετάξει τον παλιό γέρο έξω από το σπίτι, γιατί το κοριτσάκι αυτό αγαπούσε τους πάντες και τα πάντα. Και έτσι λυπόταν να τον αφήσει αβοήθητο γέρο άνθρωπο. Ο χρόνος μας καλεί να παίξουμε σκάκι. Όμως η Ζωή θέλει πάντα να ζωγραφίζει και να πηγαίνει βόλτα με τον έρωτα. Σας ευχαριστώ πολύ και νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε με όμορφη μουσική από τη Μαρίνα και το Σπύρο, τους λατρεμένους μας, και έτσι να ολοκληρώσουμε τέλεια αυτή τη βραδιά. Το ρόδο κυμέλησα πάνω στον ηχό. Εγώ θα μένω αρρώδων σε κάποιο λιμάνι παλιό. Όταν οι νύχτες μικραίνουν και παίζεις κρυφτό με το φως. Όνειρα που επιμένουν, ο πόδος δεν είναι κρυφός.
ταξίδι σε μίσησα, ταξίδι σε λάτρεψα για ό,τι αποθύμησα, για όσο με ξόδεψα, ταξίδι σε άγγιξα, ταξίδι σε έχασα, για ό,τι λαχταρίσα, μα δεν σε προσπέρασα, ταξίδι, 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 όταν θάλασσα μ' αγγίζει, γεννιέται κι ένα όνειρο, ένας έρωτας που ανθίζει και ψάχνει το άπειρο. Όταν οι νύχτες μικραίνουν και παίζεις κρυφτό με το φως, όνειρα που επιμένουν, ο πόθος δεν είναι κρυφός, ταξίδι, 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 Και άλλες ιστορίες. Μας χωρίζουν ένα τραπέζι. Να κάνω ένα σχόλιο. Έλα, ναι, βέβαια, είναι ανοιχτό. Βέβαια, ναι. Και όποιος θέλει να κάνει κάποιο σχόλιο, το μικρόφωνο είναι ελεύθερο πλέον. Μετρώντας πλέον 30 βιβλιοπαρουσιάσεις από πέρσι την Άνοιξη που ξεκινήσαμε στη βιβλιοθήκη, αυτό που θέλω να πω είναι ότι συμφωνώ απόλυτα με τον συγγραφέα τον Δήμο Χρυσό, που δεν έφερε στο πάνελ να μιλήσει ένας πολιτικός και κάποιος άλλος παρατρεχάμενος, ας πούμε, και διάλεξε ανθρώπους που φάνηκε ότι τον αγαπάνε και ως προσωπικότητα και διαβάσαν το βιβλίο του και εντρυφήσαν σε αυτό. Αυτό έδωσε το επίπεδο της σημερινής παρουσίασης, μαζί με τους μουσικούς που, συγγνώμη που δεν προλάβαμε να σας βάλουμε στην αφίσα, το αξίζατε με το παραπάνω, αξίζατε και ξεχωριστή αφίσα μόνο για εσάς. Θα το ξεπληρώσουμε.
Και από εκεί και πέρα θα σας πω, επειδή τον εκδοτικό οίκο το συγκεκριμένο τον γνωρίζω και εγώ, έχω διαβάσει αρκετά βιβλία του και χαίρομαι που συνεχίζει να υπάρχει, να πάρετε το βιβλίο και να έρθετε στον κύριο Χρυσό να σας το υπογράψει και καλό τάξιδο. Και να πιείτε και το κρασάκι σας και να φάτε και όλα αυτά που ετοιμάσει η κυρία Λευκή, την οποία τη θαυμάζω πάρα πολύ. Και να πάρετε ένα βιβλίο για τον εαυτό σας και ένα για δώρο για έναν άνθρωπο που αγαπάτε. Εντάξει. Βέβαια, η κυρία Παυλάκου, αγαπημένη. Καταρχήν θέλω να πω μια καλησπέρα, συγχαρητήρια εδώ στο μέλος μας, γιατί είναι μέλος στην Εταιρεία Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιά ο κύριος Χρυσός. Πραγματικά δείχνει ένα καινούριο πρόσωπο στη λογοτεχνία. Η λογοτεχνία μας είναι πολύ φτωχή τον τελευταίο καιρό, έτσι. Λοιπόν, τους χρειαζόμαστε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι μπορούν να δημιουργήσουν, να χειρίζονται εκπληκτικά την ελληνική γλώσσα και μπορούν να μεταφέρουν φοβερά μηνύματα. Αυτό δεν υπάρχει. Δηλαδή, αν δείτε στη λογοτεχνία, επειδή κάνουμε λογοτεχνικούς διαγωνισμούς, υπάρχει μεγάλη φτώχεια. Δεν γνωρίζουν τη γλώσσα. Μιλάνε, γράφουνε, αλλά δεν υπάρχει ένα περιεχόμενο σε αυτό. Αυτό ήθελα να πω, ότι είμαστε περήφανοι που είναι μέλος μας. Ο Σύλλογος Εταιρείας Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιά έχει ιδρυθεί πριν από 50 χρόνια από τον Νικηφορό Βρετάκο, τον Κώστα Μιλωνά, τον Κώστα Θεοφάνους, από μεγάλες προσωπικότητες των γραμμάτων και των τεχνών, και πραγματικά έχουμε αντέξει. Είμαστε περήφανοι που μπορούμε και υλοποιούμε τα οράματα των ιδρυτών μας. Επίσης θέλω να συμπληρώσω ότι στις 13 Ιουνίου ξεκινάει η έκθεση του βιβλίου στο Πασαλιμάνι, όπου θα συμμετέχει και ο Ιωλικός από ό,τι ξέρω, και η Εταιρεία Γραμμάτων και Τεχνών Πειραιά. Εμείς δεν πουλάμε βιβλία, εμείς παρουσιάζουμε την πνευματική ιστορία του Πειραιά. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, μέσα από 50 χρόνια έχουν περάσει πάρα πολλοί λογοτέχνες και υπάρχει ένα υλικό καταπληκτικό. Δείχνουμε ένα κομμάτι για να δείξουμε ότι πρέπει να θυμόμαστε την ιστορία μας και τι έχουμε πίσω μας αφήσει και πώς πρέπει να το στηρίξουμε στο μέλλον. Επίσης, μοιραζόμαστε με τη Rescue Team Delta. Είμαστε δίπλα-δίπλα στα περίπτερα. Είναι η ομάδα εθελοντών, οι οποίοι προσφέρουν πάρα πολλά πράγματα και είναι αξιέπαινοι, αξιοθαύμαστοι, γιατί με ανιδιοτέλεια κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ θερμά. Καλά, είναι τεράστια η χαρά και τιμή που με κάνατε μέλος σας, γιατί ξέρω ότι γενικά είστε και αυστηροί σε αυτό. Έτσι. Λοιπόν, είναι τόσο πολύ σήμερα... Ναι. Είναι τόσο πολλοί φίλοι που έχω κάνει 1000 παραλήψεις και λίγο και η δομή με την οποία τα είπα, λίγο χαθήκαμε. Ο Αριστοτέλης Μιλιαράς είναι από τους πιο σημαντικούς ανθρώπους που έχω γνωρίσει τα τελευταία χρόνια. Αριστοτέλη, με συγκινεί αυτό που κάνετε. Εθελοντικά έχει δημιουργήσει αυτός ο άνθρωπος μια ομάδα, τη Rescue Team Delta. Συμμετέχει σε όλα τα μεγάλα γεγονότα για παροχή πρώτων βοηθειών. Εκπαιδεύει ανθρώπους στην παροχή πρώτων βοηθειών. Ήρθε και μας εκπαίδευσε στο δικαστήριο. Και είναι τεράστιο το έργο που έχουν κάνει. Όλοι πρέπει να σας στηρίζουν και το κάνουν, να συνεχίσετε, να είστε δυνατοί. Και ένα χειροκρότημα για τη Rescue Team Delta και για τον Αριστοτέλη τον εμπνευστή. Και δεν ξέρω ποιο να πρωτοπώ, να ευχαριστήσω τον Αλέξανδρο που είναι εδώ, το φίλο μας τον Ηρακλή. Να πω για τον κύριο Άγγελο, τον μπαμπά της Τόνιας, που μερικές φορές βλέπεις τους γονείς και καταλαβαίνεις και το παιδί δεν είναι τυχαίο, ρε παιδί μου. Υπάρχει μια αντιστοιχία. Έτσι. Να πω για τον κύριο Αντώνη, τόσα χρόνια στην πολυκατοικία. Έχουμε ζήσει τόσα χρόνια. Τώρα, να πω για τον Γιώργο Τορέκα, που είμαστε συνάδελφοι, φίλοι από 15 χρονών. Είναι φέτης διοικητικών δικαστηρίων. Γιώργο, ευχαριστώ πολύ που πάντα στηρίζεις. Η Αγγελική Παρασκευά, άξια νομικός, με την οποία γνωριστήκαμε πρόσφατα σε μια ωραία... Θες να πεις κάτι, Αγγελική? Σίγουρα? Εντάξει. Λοιπόν, το μικρόφωνο είναι ελεύθερο. Θέλει κανείς να προσθέσει κάτι ή να το κλείσω? Λευκή, πες ένα γεια. Έλα, πες γεια σας. Ευχαριστώ όλους που ήρθατε και τιμήσατε το δικό μου παιδί, το Δήμο. Τίποτα άλλο. Εγώ είναι το καλύτερο μου παιδί στη γειτονιά. Είναι ένας άνθρωπος πάνω απ' όλα. Όχι μόνο δικαστής, άνθρωπος. Τίποτα άλλο. Όλα αυτά τα λέει όλα. Και συγχαρητήρια στις μαμάδες.
της Μαντός, του Αχιλλέα, σε όλες τις εκπληκτικές μαμάδες αυτού του κόσμου. Λοιπόν, ας εύχομαι να απολαύσετε κρασάκι και ό,τι άλλο έχουμε. Και σας περιμένω για υπογραφές, φωτογραφίες και αγκαλιές. Εντάξει. Τέλος.